Μια γνωριμία ενός αγωγείου από το ψυχρό του Λασιθιώτικου κάμπου με έναν Άγγλο αρχαιολόγο έχει πολλά να μας πει. Να μας μεταφέρει σε μυθικές και ιστορικές αναφορές, να μας οδηγήσει κατά τον γλαφυρότατο τρόπο στο νησί και φυσικά στην περιοχή του Οροπηδίου, αλλά και στα Μάλια, στη Χερσόνησο, στη Λαγκάδα, στα μέρη του Μεραμπέλου, στην πολιτεία του Μεγάλου Κάστρου στο Ηράκλειο. Φυσικά δεν λείπουν οι αναφορές για συναντήσεις με ιστορικά πρόσωπα και απλούς ανθρώπους του μόχθου και της καθημερινής ζωής. Όλα αυτά ξετυλίγονται σήμερα μπροστά μας, χάρη του πονήματος της συγγραφέως κυρίας Μαρίας Πετράκη Μιλάκη και της εκδήλωσης παρουσίασης, την οποία έχω την τιμή να συντονίζω και την ευχαριστώ. Ένα πόνημα με στοιχεία ιστορικού περιηγητικού μυθιστορήματος, γραμμένο και βασισμένο στην κριτική ντοπιολαλιά, που προσδίδει ιδιαίτερα επικοινωνιακό χαρακτήρα στον κάθε αναγνώστη. Αντίβαρο στην καθημερινή ολοένα αυξανόμενη ισοπαίδωση εθνών, εθήμων, παραδόσεων, αντιλήψεων και αξιών που χαρακτηρίζει την κλειδονιζόμενη εποχή μας, κάτι που απειλεί την μεγαλύτερη πηγή πλούτου που έχουμε σαν λαό στον πολιτισμό μας. Φτάνουν στην πολιτεία του Μεγάλου Κάστρου, μπαίνουν στην πόλη από την ανατολική βενετσιάνικη πύλη του Αγίου Γεωργίου, περνούν από τον Άγιο Μινά, από την πλατιά Στράτα, τη σημερινή λεωφόρο Καλοκαιρινού. Επισκέπτονται το μεγάλο τσαρσί με το συντριβάνι, τα λιοντάρια, όπου μουρώνονται ποριζασμένοι στο νερό, το οποίο το 1625 μας έφερε ο Μοροζίνης από την Αγία Ειρήνη, από τα Σπήλια. Ακόμα και σήμερα στο υπόγειο του Μεγάρου Αχτάρικα, στη Βικελαία Δημοτική Βιβλιοθήκη, φαίνονται αυτά τα κανάλια. Το βιβλίο επίσης αναφέρεται στην επίσκεψη, στη Λότζια, στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου, στο ξενοδοχείο Κνωσός που διέμεναν, περνούν από την αγορά του Αραστά και καταλήγουν στην ταβέρνα του Αρίστου με τις χορταστικές του μερίδες, ψαρικά, κρεατικά όσπρια, καλομαγειρεμένα, φρούδες, κοκλιούς και φυσικά τον εξαίρετο παιδιαδίτικο Μαρουβά. Στη συνέχεια όμως θα δώσουμε το βήμα στην κυρία Ραμουτσάκη Ιωάννα, σύμβουλο εκπαίδευσης φιλολόγων, να μας μιλήσει διεξοδικά για το πόνημα της κυρίας Μαρίας Πετράκη Μιλάκη. Σας ευχαριστώ. Σεβαστοί πατέρες, κυρία Αντιπεριστηριάρχη, κύριε Αντιδήμαρχε, κυρία αγαπητή Διευθύντρια του Γενικού Λυκείου Νέας Αλικαρνασσού Ηρακλείου, αγαπητοί και αγαπητές συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τη φιλόλογο του Γενικού Λυκείου Νέας Αλικαρνασσού Ηρακλείου, κυρία Μαρία Πετράκη Μιλάκη, για την ευγενική της πρόσκληση να παρουσιάσω το βιβλίο της «Η δακτυλιδόπετρα του Σπήλιου». Ευχαριστώ πολύ και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Το συγκεκριμένο ευρηματικό και πρωτότυπο μυθιστόρημα που έρχεται να προσθεθεί στο συνολικό συγγραφικό έργο της κυρίας Πετράκη αναδεικνύει το λογοτεχνικό της ταλέντο και συμπληρώνει τη λογοτεχνική προσέγγιση της κριτικής ιστορίας που επιχειρεί η συγγραφέας τα τελευταία χρόνια, αυξάνοντας τις προσδοκίες μας για τη συνέχιση της συγγραφικής της παραγωγής. Η πολύ ενδιαφέρουσα πλοκή του εν λόγω μυθιστορήματος, απλή, σχεδόν καθημερινή, τοποθετείται στην Κρήτη του 19ου αιώνα. Το νέο λοιπόν αναχείρας μυθιστόρημα που σήμερα παρουσιάζουμε ξεκινά με την αναφορά στο ψυχρό Λασιθίου, χωριό του κεντρικού προσώπου και χαρακτήρα του έργου του Νικολή, ενός έφηβου βοσκού, ο οποίος ανακαλύπτει έναν θησαυρό στο σπήλαιο του ψυχρού στο δικταίον άντρο. Ο Νικολής, όπως άλλωστε συμβαίνει στα χωριά, είχε γίνει δέκτης της προφορικής παράδοσης του τόπου του
και πολλών διηγήσεων για τάματα, αφιερώματα στο Δία, τα οποία διέγειραν το ενδιαφέρον του και τον έστρεψαν σε ενέργειες αναζήτησης ενός θησαυρού, σαν αυτόν που λέγαν οι λαϊκές αφηγήσεις του χωριού του. Έτσι λοιπόν βρίσκει τον ανέλπιστο θησαυρό, με όποιες αλλαγές και ανατροπές συνεπάγεται το γεγονός αυτό για τον ίδιο, τη ζωή του και την οικογένεια ή την ευρύτερη κοινωνία του. Θα μου επιτρέψετε να διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα για το έβριμα αυτό. «Έτσα και δά τα χέρια του σβέλτα με λαχανιασμένη από την αγωνία την ανάσα του, ξεχώσανε προσεκτικά το δυστυχισμένο βρετίκι και αρχίξανε με πολλή δυσκολία να το ξεκολλούν. Ήταν μια πύληνη τετράγωνη θήκη, δυνατά σφραγισμένη και αδύνατο να ανοιχτεί ώσο κι αν προσπαθούσε. Με μια κοτρώνα κατάφερε να σπάσει προσεκτικά τη μια της γωνιά, τραβώντας δυνατά το σκέπασμά της, ώσπου μετά από πολλή προσπάθεια αυτό ξεσφραγίστηκε. Τότε, μπρος στα γουρλωμένα του μάτια, τα παραμύθια ζωντάνεψαν. Χρυσά λοϊγκίνια και φλουριά, κολαΐνες και σκουλαρίκια, δαχτυλίδια και δαχτυλιδόπετρες μπελονιάζονταν μαγευτικά μέσα στα χόρταγα χέρια του. Απίστευτο θέαμα στου νου του το θάμπους. Χάντρες από χρυσάφι, πολύχρωμες πέτρες, μικρά κρυσταλλάκια, αλυσίδες που από πάνω τους εκκρεμόντανε χρυσά φυλαράκια. Ένας ολόκληρος μαγευτικός κόσμος ξετυλιγόταν μπρος του. Και ακόμη μια χρυσή κορδέλα, σαν κι αυτές από εφορούσαν οι αμπλάβες του, στολισμένοι μανθάκια και αστεράκια και δυο χτενάκια κοκάλινα και ένα στρογγυλό καθρεφτάκι και χρυσές βελόνες με κεφαλή έγας ξεφανερώνονταν αγάλι-αγάλι στου πεντακάθαρου φλεβαριάτικου λασιθιώτικου ήλιου τη φέξη. Παρακολουθούμε τον Νικολή προ και μετά την έβρεση του θησαυρού. Από έφηβος βοσκός, με τα χρόνια, εξελίχθηκε σε πλούσιο τραπεζίτη με έντονη φιλανθρωπική δράση. Το έργο τελειώνει με μια μορφή δικαίωσης του ήρωα. Τι ακριβώς κάνει και πώς σκέφτεται και δρά ο Νικολής, δεν θα σας το αποκαλύψω, γιατί αυτό είναι και το κύριο ενδιαφέρον του μυθιστορήματος, το οποίο θα ανακαλύψετε με την ανάγνωσή του. Το συγκεκριμένο έργο, με την πολύ ενδιαφέρουσα πλοκή, εντάσσεται στην κατηγορία του μυθιστορήματος, όπου η μυθοπλασία πλαισιώνει πραγματικό γεγονός και εμπλουτίζεται με αυτοβιογραφικά στοιχεία της συγγραφέως. Ο πυρήνας της πλοκής του παραπέμπει σε πραγματικό γεγονός που ανήκει στην προφορική παράδοση της οικογένειας και παραδίδεται από γενιά σε γενιά, από στόμα σε στόμα. Το πρωτογανιστικό πρόσωπο, ο Νικολής, πράγματι υπήρξε, ο θησαυρός όντως βρέθηκε και τα ιστορικά πρόσωπα που μνημονεύονται, όπως ο Άγγλος αρχαιολόγος Χόγκαρθ, ο ιατροφιλόσοφος Ιωσήφ Χατζηδάκης και αργότερα διευθυντής του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου, ο φιλόλογος Βορεάδης και μετέπειτα νομάρχης Ρεθύμνου, ο φιλόλογος αρχαιολόγος Ξανθουδίδης, σημαντική προσωπικότητα του Λασιθίου, όλα πρόσωπα καταγεγραμμένα στην επίσημη ιστορία της Κρήτης διασταυρώνονται στο έργο με τον Νικολή, βεβαιώνοντας την αλήθεια του γεγονότος και προσδίδοντας ιδιαίτερη αληθοφάνεια στη μυθιστορηματική γραφή. Η συγγραφέας γράφει με χρονική απόσταση 2 και πλέον αιώνων από τα γεγονότα που αφηγείται στο βιβλίο της. Η ίδια δεν τα έχει βιώσει με άμεσο τρόπο, παρά μόνο μέσα από την προφορική παράδοση της οικογένειας και τις μαρτυρίες των ανθρώπων του περιβάλλοντος της. Η φιλόλογος επιστήμων, με ατομική έρευνα, αξιοποιεί και ιστορικές πηγές με ιδιαίτερη συγγραφική τέχνη. Για να ζωντανέψει με μεγάλη πιστικότητα την εποχή,
τους χαρακτήρες και τη ζωή της Κρήτης του 19ου αιώνα. Σταχυολογώ συγκεκριμένο σημείο από το ημερολόγιο του αρχαιολόγου Hogarth, το οποίο αναφέρεται στο μυθιστόρημα και αποτελεί πραγματικά ευρηματική καταγραφή που συνδέει την πλοκή του μυθιστορήματος με την ιστορία, τους μύθους και τις παραδόσεις της Κρήτης, όπως για παράδειγμα η σχέση του βασιλιά Μίνωα με το Δία, καθώς ο μύθος τον θέλει να λειτουργεί ως εντολοδόχος του. Η συγγραφέας, μέσα από την αναζήτηση του θησαυρού από τον Νικολή, ιχνηλατεί την ιστορία της Κρήτης και με μαεστρία ενσωματώνει πληροφορίες για αυτήν από διαφορετικές πηγές, όπως βλέπετε στη διαφάνεια, Ομήρου Οδύσσια και Στράβωνος γεωγραφικά. Είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι παραθέτει τα σχετικά χωρία που αναφέρονται στην επίσκεψη του δικταίου άνδρου από το Μίνωα κάθε 9 χρόνια και προφανώς με τάματα, με μια συνοδεία η οποία έφερνε πάρα πολλά αφιερώματα στο Δία για να πάρει τις εντολές του κατά το μύθο. Είναι σημαντικό να τονίσουμε λοιπόν ότι παραθέτει αυτά τα σχετικά χωρία από τις συγκεκριμένες πηγές με πλάγια γραμματοσυρά, διακρίνοντας τη γλώσσα της μυθοπλασίας από τη γλώσσα των ιστορικών πηγών που παραθέτει. Αξιοποιεί δηλαδή διαφορετικό σημειωτικό πόρο για να δηλώσει διαφορετικές γλωσσικές καταγραφές και κειμενικά είδη, στοιχείο πολύ σημαντικό για τη διδασκαλία της ανάγνωσης και της ετοιμότητας πρόσληψης ενός κειμένου, με την αποκωδικοποίηση των εκάστοτε σημειωτικών του πόρων. Η λογοτεχνική της δυνότητα της επιτρέπει να συνθέσει με μεγάλη ευστοχία τη μυθοπλασία με το πραγματικό γεγονός, με πραγματικά πρόσωπα και καταστάσεις εκείνης της περίοδου και να αναπλάσει με εξαιρετικό τρόπο την κριτική κοινωνία της εποχής, ζωντανεύοντάς την μπροστά μας με γλαφυρότητα μεγάλη. Μέσα από αυτές τις μυθοπλαστικές επεμβάσεις φωτίζεται περαιτέρω ο κεντρικός ήρωας, ένα λαϊκό πρόσωπο, το οποίο φαίνεται να διασταυρώνεται με την επίσημη ιστορία και μαζί με αυτή και με άλλα πρόσωπα σημαίνοντα ημί. Η συνάντηση του Νικολή και η φιλία του με τον Hogarth, η σχέση του Hogarth με τον Ιωσήφ Χατζηδάκη, η άφιξη του πρίγκιπα Γεωργίου στην Κρήτη και άλλα στοιχειοθετούν αυτή τη σχέση του μυθιστορήματος με την επίσημη ιστορία. Τα αυτοβιογραφικά στοιχεία του μυθιστορήματος ανιχνεύονται κυρίως στον τρόπο με τον οποίο η συγγραφέας αξιοποιεί και παρουσιάζει το χώρο ως πεδίο δράσης της πλοκής του. Διαφαίνεται η βιωματική της σχέση με το χώρο, γι' αυτό και η βιωματική του αναπαράσταση στο έργο θα μπορούσε να διαβαστεί αυτόνομα ως στοιχείο μιας ταξιδιωτικής περιήγησης ή να αξιοποιηθεί στη διδακτική της περιγραφής ως παράδειγμα διδακτικής της περιγραφής στο χώρο. Οι εξαιρετικές περιηγήσεις και περιγραφές του Ψυχρού, της Λαγκάδας, του Αγίου Γεωργίου, της Αγκαράθου, της Αμνήσου, του Καρτερού, του Ηρακλείου, της χώρας, με τον πολιτισμικό συγκριτισμό του Καρτερού και άλλων, της Παναγίας της Χεράς, της Παναγίας της Κουβερνιώτισσας, του Καστελίου και των περιχώρων του, της Κριτσάς, του Αγίου Νικολάου, του Οροπεδίου, του Νεόδμη του Αγίου Μινά και άλλων, ως προτάσεις του τρόπου με τον οποίο χειρίζεται το χώρο η συγγραφέας, μας παραπέμπουν στις εξαιρετικές περιγραφές του χώρου με έντονα αυτοβιογραφικά, νατουραλιστικά και ηθογραφικά στοιχεία των μεγάλων μας πεζογράφων Κονδυλάκη, Βυζίνου και Παπαδιαμάντη. Έτσι ο χώρος γίνεται σημείο αναφοράς που επιτρέπει στον αναγνώστη να ανακαλύψει στις σελίδες του βιβλίου τον υλικό και άειλο πολιτισμό της Κρήτης, δηλαδή το χώρο, τα πρόσωπα και τον πολιτισμό που παράγουν σε αυτόν τον χώρο στο πέρασμα του χρόνου. Η συγγραφέας φαίνεται να είναι επηρεασμένη από την ηθογραφία, όπως αναδεικνύεται από τον τρόπο με τον οποίο χτίζει τους χαρακτήρες της, στις σχέσεις τους μεταξύ τους και με τον τόπο τους και αναπαριστά την κριτική κοινωνία της εποχής.
Το μυθιστόρημα είναι πολυπρόσωπο και η ανάπτυξη σχέσεων ανάμεσα στα πρόσωπα συμβαίνει σε πολλά επίπεδα που προωθούν την πλοκή σε μια σύνθετη και ενδιαφέρουσα σκηνοθεσία. Έτσι, στην Κρήτη του 19ου αιώνα, τοποθετεί τον πρωταγωνιστή, τον κεντρικό ήρωά της, ο οποίος παρουσιάζεται ως ολοκληρωμένος χαρακτήρας. Δύο στοιχεία αποτελούν κρίσιμα σημεία για τη ζωή του και την εξέλιξη της πορείας του. Πρώτον, ο θησαυρός που αλλάζει τον τρόπο της ζωής του, τις αξίες του και τη στάση ζωής του. Έτσι παρακολουθούμε το χαρακτήρα του Νικολή προ και μετά την έβρεση του θησαυρού. Θα μπορούσαμε δηλαδή να διακρίνουμε τον Νικολή προ του θησαυρού, να ξεκινά απλού παλικαράκι και στη συνέχεια μετά την έβρεση του θησαυρού τον παρακολουθούμε να εξελίσσεται σε ένα αστό του 19ου αιώνα, εύστροφο, δυναμικό, με υψηλό κοινωνικό κύρος και δεύτερον, το τέλος της ζωής του, καθώς η αίσθηση του τέλους που πλησιάζει τον οδηγεί σε μια πράξη ίστατης φιλανθρωπίας με το κάψιμο των δευτεριών που κρατούσε για τους ανθρώπους τους οποίους είχε δανείσει. Παράλληλα με την εξέλιξη του ήρωα, παρακολουθούμε και τις εξελίξεις στην τοπική κοινωνία του Ψυχρού, στην Κρήτη, την Ελλάδα και τον ευρύτερο κόσμο. Γύρω από τον Νικολή, οι δευτεραγωνιστές, η γυναίκα, τα παιδιά, η πολυμελής πατρική του οικογένεια, ο πατέρας ήπιος, λογικός, εργατικός, σοβαρός, φιλόξενος, πράος, θαυμάζει τον Χόγκαρθ, η μητέρα στήλος του σπιτιού, έξυπνη, ρεαλίστρια, εργατική και οι αδελφές του, το έργο εστιάζει κυρίως στη Μαργή, επιπόλαιη, απρόσεκτη, που αποτελεί βασικό δραματικό πρόσωπο στην εξέλιξη της πλοκής. Η Μαργή ερωτεύεται το Μαθιό, βοηθό και διερμηνέα του Χόγκαρθ. Ο Μαθιός στο έργο εμφανίζεται πονηρός, ένα πρόσωπο σκοτεινό με ρόλο μυστηριώδη. Τρίτον, οι τριταγωνιστές στο έργο μπορούν να θεωρηθούν πρόσωπα σημαντικά που έχουν ονόματα όπως ο Χατζηδάκης, ο Βορεάδης, ο Ξανθουδίδης, ο Μαθιός, ο Παπάς και η Παπαδιά που φιλοξενούν τους αρχαιολόγους, οι αστεί ξαδέρφοι Σεβία, Ηρακλειώτισσα, Ανοιχτόκαρδη και Ανοιχτοχέρα, αλλά και οι φίλοι, οι συντέχνοι, οι γνωστοί, άνθρωποι απλοί, καθημερινοί, οι οποίοι φωτίζουν με τις ιδιότητές τους πτυχές του κεντρικού χαρακτήρα, τροφοδοτώντας με δραματικά στοιχεία της εξέλιξης της πλοκής, την οποία προωθούν με πιστικότητα και αληθοφάνεια. Η ανασύνθεση της ζωής του 19ου αιώνα στην Κρήτη με πρωταγωνιστή τον Νικολή και με βάση όλα τα προηγούμενα φαίνεται να στηρίζεται σε 4 κύριους θεματικούς άξονες. Πρώτον, τον εθνικό, δεύτερον, τον πολιτικό-πολιτιακό, τρίτον, τον κοινωνικό και τέταρτον, τον πολιτισμικό. Πρώτον, ας ξεκινήσουμε από τον πρώτο θεματικό άξονα, τον εθνικό, που παραπέμπει στα εθνικά ζητήματα της Κρήτης. Μέσα από το έργο αναδεικνύεται ο παλμός της επαναστατημένης Κρήτης, ο πόθος για την αποτείναξη του τουρκικού ζυγού και η ομόφημη λακτάρα για ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Επομένως, η τοπική ιστορία αναπαριστά και συναντά την εθνική μέσα από το τρίγωνο Ελλάδα, Κρήτη, Οθωμανικός ζυγός, στο βαθμό που ο πόθος για την απελευθέρωση και την ένωση γίνεται παλαϊκός και συμπλέει με το γενικότερο πνεύμα της ελληνικής επανάστασης για ανεξαρτησία, απελευθέρωση και εθνική αποκατάσταση. Ο δεύτερος θεματικός άξονας, πολιτιακός και πολιτικός. Ο πολιτιακός φανερώνεται διπλά. Πρώτα παρουσιάζεται στο μυθιστόρημα ο Οθωμανικός ζυγός, η Οθωμανική σκλαβιά και τα βάσανα του λαού που ζει μέσα στη σκλαβιά. Στη συνέχεια, με τη μερική αποτείναξη του Οθωμανικού ζυγού, η αρμοστία είναι η διάδοχη πολιτιακή κατάσταση με την άφιξη του πρίγκιπα Γεωργίου στην Κρήτη στις 9 Δεκεμβρίου του 1898 ως εντολοδόχου των μεγάλων δυνάμεων. Η πολιτιακή αυτή εξέλιξη παρουσιάζεται ανάγλυφα στο έργο μέσα από τον τρόπο που βίωσε ο κρητικός λαός την άσκηση της εξουσίας. Έτσι, ο πολιτικός άξονας
παρουσιάζεται διπλώς. Από τη μια, η εθνική και πολιτική καταποίηση του λαού στο Οθωμανικό καθεστώς εκδηλώνεται ακραία και προκαλεί επαναστάσεις αλλά και θυσίες. Από την άλλη, η άσκηση εξουσίας από τον πρώτο αρμοστή εκδηλώνεται με τις αυξημένες αρμοδιότητες που συγκέντρωσε στα χέρια του και με το συγκεντρωτικό χαρακτήρα της εξουσίας του, αν και συνταγματικά κατοχυρωμένος. Η νέα αυτή εξέλιξη προκάλεσε και πρόσβαλε το βαθύ φιλελευθερισμό των Κρητών που αντιτάσσονταν εντόνως στον συγκεντρωτισμό του ηγεμόνα, αλλά και στην Οθωμανική επικυριαρχία που παρέμενε στην Κρήτη. Παρακολουθώντας τη μετάβαση από το Οθωμανικό καθεστώς κατοχής, στο καθεστώς της αρμοστίας και συγχρόνως την άσκηση εξουσίας από τον πρίγκιπα Γεώργιο, τα λαϊκά στρώματα, δηλαδή η καθημερινότητα του Νικολή, βίωσαν όχι και τόσο θετικά τη συγκεντρωτική πολιτική του πρίγκιπα και της αρμοστίας του στην Κρήτη. Έτσι, οι προσδοκίες δεν ικανοποιήθηκαν, καθώς ο κρητικός λαός ήθελε μια πραγματική κοινωνική και πολιτική ελευθερία, ανεξαρτησία, απελευθέρωση και φυσικά ένωση, στην οποία η αρμοστία του Γεωργίου δεν μπορούσε να ανταποκριθεί. Είναι χαρακτηριστικές οι αναφορές τόσο στα δεινά από την Οθωμανική κατοχή, στις σφαγές και στις καταστροφές, όσο και στα μεσοδιαστήματα ειρηνικής συνύπαρξης γηγενών κριτικών με τα μαύρα σαρίκια και των Οθωμανών με τα κόκκινα φέσια. Περνώντας τον τρίτο άξονα, τον κοινωνικό, οφείλουμε να σημειώσουμε πως ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει ο τρόπος με τον οποίο η συγγραφέας με ζωντάνια και παραστατικότητα δίνει την κρητική κοινωνία του 19ου αιώνα, γι' αυτό και το έργο της μπορεί να εκλειφθεί ως μια κοινωνική ηθογραφία. Μέσα από την ανάπλαση της κρητικής κοινωνίας της εποχής και τους ρόλους των προσώπων αναδεικνύονται οι κοινωνικές αξίες σε ατομικό και συλλογικό επίπεδο. Έτσι ο Νικολής εκφράζει τον έξυπνο, εύστροφο κριτικό, τον νέο άνθρωπο του 19ου αιώνα που θέλει την ατομική του ελευθερία, εκφράζεται με τη μορφή έντονου φιλελευθερισμού, διεκδικεί την ταυτότητά του, όλα είναι στα χέρια του, τον ενδιαφέρει το κέρδος, η οικονομική του επιφάνεια, η οποία θεωρεί ότι θα του προσδώσει και κοινωνικό κύρος, επομένως ενδιαφέρεται και για την κοινωνική του εικόνα και γι' αυτό αξιοποιεί όλες τις ικανότητές του, ευστροφία, φιλομάθεια. Θα λέγαμε ότι είναι ένας αντιπροσωπευτικός τύπος ανθρώπου του 19ου αιώνα. Γύρω από αυτόν αναδεικνύεται η παραδοσιακή δομή της κρητικής κοινωνίας, η πολυμελής οικογένεια, το ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον, ο θεσμός του γάμου, της πρίκας, θέματα δημόσιας υγείας και το στοιχείο του κοινοτικού πνεύματος που μας παραπέμπει στις ελληνικές κοινότητες του 19ου αιώνα. Μέσα από συγκεκριμένες σκηνές, όπως εκείνη της αναπαράστασης των ανθρώπων του χωριού, της συμπαράστασης των ανθρώπων του χωριού στον αρχαιολόγο Χόγκαρθ όταν τραυματίστηκε, αναδεικνύονται βασικά προτερήματα των ανθρώπων της κρητικής κοινωνίας, όπως η ανθρωπιά, η αλληλεγγύη, η θερμή τους πίστη, η βαθιά αίσθηση της φιλοξενίας και άλλα. Ωστόσο, διαφαίνεται είτε από γηγενείς, είτε από τους ξένους και η ροπή στο κέρδος, η οποία εκφράζεται στο έργο κυρίως με τη μορφή της αρχαιοκαπηλείας. Τέλος, η γυναίκα στο έργο εμφανίζεται σε αρκετά περίοπτη θέση. Αυτό φαίνεται ήδη στην οικογένεια του Νικολή μέσα από τη μορφή της μητέρας του. Μάλιστα, η αδερφή του, η Μαργή, δεν διστάζει να αναπτύξει ερωτική σχέση με το Μαθιό, γεγονός που για εκείνη την εποχή ήταν αρκετά προχωρημένο. Επίσης, οι γυναίκες αρχαιολόγοι που φτάνουν από την Αμερική περιγράφονται αρκετά χειραφετημένες ακολουθώντας τη μόδα της εποχής. Περνώντας τον τέταρτο θεματικό άξονα, τον πολιτισμικό, ο οποίος λειτουργεί σαν ένα δίχτυ που συνέχει και μαζεύει όλα τα προηγούμενα στοιχεία, οφείλουμε να επισημάνουμε πως εκφράζεται με δύο τρόπους το μυθιστόρημα. Πρώτον, μέσα από τον τρόπο προβολής του υλικού πολιτισμού, άνθρωποι, αρχαιολογικά
αρχαιολογικά ευρήματα, χώροι και δεύτερον, μέσα από τον τρόπο προβολής του άειλου πολιτισμού, που είναι η γλώσσα, τα ήθη και τα έθιμα, οι παραδόσεις, οι δοξασίες. Ολοκληρώνοντας αυτή τη σύντομη κριτική προσέγγιση του εξαιρετικά ενδιαφέροντος μυθιστορήματος της κυρίας Πετράκη, θα ήθελα να κλείσω με την προσωπική μου ανάγνωση. Το κείμενο, που είναι ανοιχτό σε πολλές αναγνώσεις, το ερμηνεύω σε δύο επίπεδα ανάγνωσης. Πρώτον, σε ένα ρεαλιστικό επίπεδο, σύμφωνα με αυτό η Κρήτη μας, στη συγχρονία και τη διαχρονία της ύπαρξής της, είναι ο θησαυρός ο μεγάλος και εν μέρει ο θησαυρός που έχουμε βρει και αυτός που ψάχνουμε, αλλά και αυτός τον οποίο έχουμε λησμονήσει. Αυτή είναι η μία μεγάλη κατάθεση του μυθιστορήματος. Και δεύτερον, σε ένα συμβολικό επίπεδο που αποτελεί και τη δεύτερη βαθιά κατάθεση της συγγραφέως. Ο θησαυρός είναι μια αναζήτηση και ένας τρόπος για να συνειδητοποιήσουμε και να αντιμετωπίσουμε την απορία και την ένδια του εκάστοτε παρόντος. Σήμερα μας λείπει, αλλά και μας χρειάζεται επειγόντως η ανακάλυψη ενός θησαυρού. Έχουμε στρέψει την πλάτη στο παλιό και είμαστε γοητευμένοι από τη λάμψη της τεχνολογίας, πετώντας συχνά την ουσία. Πόσοι έφηβοι σήμερα θα αναζητούσαν ένα θησαυρό όπως ο έφηβος Νικολής, είτε αντικειμενικό είτε συμβολικό μέσα στην ψυχή τους? Το νέο, παραδείγματος χάρη, εκπληκτικό αρχαιολογικό έβριμα στο Καστέλι, πόσους σημερινούς εφήβους θα συγκινούσε? Αλλά και πόσοι έφηβοι θα έκαναν αυτή την εσωτερική αναδύφιση, την αυτοκριτική, την ενδοσκόπηση για να ανακαλύψουν το θησαυρό της ψυχής τους, καλλιεργώντας την συνειδητά περαιτέρω? Η συγγραφέας, με το μυθιστόρημά της, επιχειρεί μια πορεία στο χρόνο και το χώρο, σαν να θεωρεί βαθιά εσωτερική της ανάγκη την αναζήτηση και την ανάδειξη της συλλογικής μνήμης μέσα από τα αρχαιολογικά ευρήματα και τη γλώσσα. Η λογοτεχνικότητα του έργου πιστοποιείται ακριβώς από την ικανότητά της να μετουσιώνει τα ευρήματα αυτά σε σύμβολα, σε έναν προσωπικό και μαζί κοινοτικό συμβολισμό, δίνοντάς τα μέσα από μια λαϊκή οπτική που η κριτική ντοπιολαλιά αποκαλύπτει. Αυτή η έσωστροφή που πραγματώνεται στο έργο με τη συνειδητή χρήση της κριτικής διαλέκτου και του ανατολικού ιδιώματος, σε μια εποχή στην οποία δεν μιλείται αυτή η μορφή της γλώσσας, υποδεικνύει μια προσπάθεια διάσωσης αφενός αυτής της γλωσσικής μορφής και αφετέρου ενός ολόκληρου ανεκτήμητου πολιτισμού. Υπό το πρίσμα αυτό, το μυθιστόρημα υπηρετεί το λογοτεχνικό κανόνα της πρωτοτυπίας, όχι τόσο με τη συγκεκριμένη πλοκή και την ευρηματική επιλογή του κεντρικού θέματος ή των χαρακτήρων, αλλά με το ότι η συγγραφέας αξιοποιεί συνειδητά την κριτική ντοπιολαλιά από την αρχή ως το τέλος του έργου, όχι μόνο στα διαλογικά μέρη, απευθυνόμενη στο σημερινό αναγνώστη και σε μια εποχή που η κοινωνία πασχίζει να ξεφύγει από τον οδοστρωτήρα της παγκοσμιοποίησης, ο οποίος διαβρώνει τα πάντα και ισοπεδώνει λαούς και γλώσσες. Δεν είμαστε στην εποχή του Καζαντζάκη, στην οποία ο συγγραφέας αλλά και η κριτική κοινωνία της εποχής του μιλάει και γράφει στην κριτική διάλεκτο, αλλά στη σημερινή εποχή, στην οποία ο μέσος αναγνώστης, στον οποίο απευθύνεται η κυρία Μιλάκη, δεν μιλάει αυτή τη μορφή της γλώσσας και ίσως δεν τη γνωρίζει. Στο πλαίσιο αυτό, η συγγραφέας επιχειρεί μια φιλολογική ανασταφή για να ανακαλύψει και να αναδείξει το έβριμα ενός πολιτισμού που δεν πρέπει να χαθεί, υποδεικνύοντας το σημερινό αναγνώστη μια εσωτερική σπηλιά που εδράζεται σε ένα ευρύτερο εγώ, κοινωνικό, πολιτισμικό, το οποίο συναντά το εμείς. Με μια εξωτερική αναζήτηση ενός θησαυρού, επιχειρεί μια εσωτερική αναζήτηση και ανάδειξη της ταυτότητας ενός σπουδαίου πολιτισμού.
και ενός λαού με μακραίωνη ιστορική και πολιτισμική παράδοση. Ως εκ τούτου, η συγκεκριμένη συνειδητή γλωσσική επιλογή που συνιστά μια παλαιότερη μορφή της γλώσσας μας, διατρέχοντας όλο το έργο, αποκτά μια άλλη δυναμική ως πλούσιο μέσο επικοινωνίας και ως εργαλείο κριτικής σκέψης και προσέγγισης των κοινωνικών ζητημάτων. Γίνεται μια κεντρομόλος δύναμη για αναζήτηση και ανάδειξη της σωτήριας σπηλιάς, του ιερού κουβουκλίου που είναι η γλώσσα και η παράδοσή μας, τροφοδοτώντας μας με ιδανικά που έχουν ατονίσει. Και αυτό όχι γιατί τα ίδια δεν έχουν πραγματική αξία, αλλά γιατί η σημερινή κοινωνία τα εγκαταλείπει μπροστά στον πειρασμό της ευκολίας και της ταχύτητας που η τεχνολογία παρέχει, χωρίς όμως την ίδια στιγμή να εγγυάται ένα καλύτερο κόσμο ανθρωπιάς και αλληλεγγύης. Η ευρηματική πλοκή, οι εξαιρετικές υφολογικές επιλογές της συγγραφέως, τις οποίες υπηρετούν όλοι οι κειμενικοί δείκτες, αναδεικνύουν το πολιτισμικό βάθος και την ποιότητα ενός πολιτισμού που δεν πρέπει να χαθεί. Ακόμη και στο τέλος του έργου, η γυναίκα ως νύφη, που καμαρώνει φορώντας τη χρυσή κολαΐνα με τη δαχτυλιδόπετρα, ακολουθεί την παράδοση, αλλά και τις λαϊκές δοξασίες για την απόκτηση τύχης στο γάμο, φανερώνει έναν πολιτισμό ειρηνικό και αισιόδοξο, που ρέπει προς το θετικό. Με το βιβλίο αυτό, ενθαρρυνόμαστε να αναζητήσουμε και να βρούμε το χαμένο θησαυρό, την ομορφιά και τον πλούτο της γλώσσας μας, όπως αυτός πηγαία αναβλύζει μέσα από την κριτική διάλεκτο ανά τους αιώνες. Η κριτική διάλεκτος, όπως και οι άλλες που τελούν υπό εξαφάνιση, όπως τα ποντιακά, τα τσακώνικα και άλλα, συνδιαλέγεται δυναμικά με το παρόν, όχι αντιτιθέμενη στην κοινή νέα ελληνική, αλλά συμπορευόμενη μαζί της, εμπλουτίζοντας τη σημερινή περισσότερο γραφειοκρατική γλώσσα, με ποιότητα, περισσότερη σαφήνεια και αυθεντικότητα. Οπότε, η δημιουργική αξιοποίηση του έργου αυτού στα σχολεία, όχι μόνο της Κρήτης, αλλά και γενικότερα, μόνο όφελος μπορεί να έχει. Θαυμάσιες θεατρικές σχολικές παραστάσεις θα μπορούσαν να εμπνευστούν από τον πλούτο του, αλλά και η αξιοποίησή του στο μάθημα της νεοελληνικής γλώσσας και λογοτεχνίας θα ήταν μερικές από τις προτάσεις που επιγραμματικά τώρα, λόγω χρόνου, θα διατύπωνα προς τους και τις συναδέλφους μου. Η δακτυλιδόπετρα του Σπήλιου μπορεί να είναι το θρηματισμένο τρίπτυχο μιας θαυμάσιας δακτυλιδόπετρας, του οποίου τα τρία τμήματα ανακαλύφθηκαν τυχαία και από διαφορετικούς ανθρώπους στο μυθιστόρημα, με σημείο αναφορά στο Σπήλιο του Ψυχρού. Για μας όμως, η δακτυλιδόπετρα μπορεί να υψώνεται σε σύμβολο και μαζί και χρέος για τη διατήρηση της ιστορικής και εν γέννη πολιτισμικής συνοχής, συνέχειας, συνείδησης και μνήμης. Η δακτυλιδόπετρα στο τέλος του έργου, κοσμώντας την κολαΐνα που φορούσαν οι νύφες για γούρι στο γάμο, εκφράζει τη συνένωση των κομματιών της ιστορίας μας σε επίπεδο συγχρονίας και διαχρονίας. Μπορεί λοιπόν ο θησαυρός να εξαφανίζεται μέσα στο έργο, ωστόσο εμείς ως αναγνώστες τον ξαναβρίσκουμε στο τέλος. Αξίζει να αναρωτηθούμε αν καθένας από εμάς είναι ένας Νικολής. Αν συνειδητοποιούμε την ύπαρξη του θησαυρού ή αν είμαστε σε θέση να ανακαλύψουμε το θησαυρό που μπορεί να μην βλέπουμε, αλλά να είναι μπροστά μας. Το εγχείρημα της συγγραφέως συμπυκνώνεται σε αυτό ακριβώς, στην υπόδειξη ενός θησαυρού που μας λείπει, ευελπιστώντας το έργο της να γίνει ένας μύτος για την ανέβρεσή του. Και όταν τον βρούμε, ας τον αξιοποιήσουμε δημιουργικά, με σεβασμό και αγάπη, διαφυλάσσοντάς τον ως πολύτιμη παρακαταθήκη για τις επόμενες γενιές. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Ιωάννα Ραμουζάκη για την διεξοδική και άρτια παρουσίαση του βιβλίου της κυρίας Λάκη.
Πετράκη, και πριν δώσω το λόγο στον αρχαιολόγο, στον καλό φίλο και επίτιμο έφορο αρχαιοτή τον κύριο Αντώνη Βασιλάκη, θα ήθελα να πω δύο λόγια. Σίγουρα σήμερα θα αισθάνεται δικαιωμένος, χαρούμενος και ευτυχισμένος από πιο ψηλά που μας βλέπει ο δάσκαλός μου και προκάτοχος στη Βικελαία Δημοτική Βιβλιοθήκη Στέλιος Σπανάκης. Τον είχα γνωρίσει πριν 39 χρόνια στη Βικελαία Βιβλιοθήκη, ένας άνθρωπος ο οποίος το έργο του μαρτυρά πάρα πολλά πράγματα και αν δεν πατήσεις πάνω στο Στέλιο Σπανάκη δεν μπορείς να κάνεις καμία εργασία για την Κρήτη, αφού το έργο του είναι μοναδικό. Τον θυμούμαστε απόψε, τον ευχαριστούμε από καρδιάς και υποκλεινόμεθα στην μορφή του, στη στεβάζιμη μορφή του. Παρακαλώ τον κύριο Βασιλάκη να πάρει το λόγο. Αξιότιμοι εκπρόσωποι των αρχών, έπιασε το μάτι μου δύο πρώην δημάρχους του Ρομπεδίου και φίλους, το Γιώργο του Μηγερά και το Γιάννη του Στεφανάκη, τον φίλο μου πρόεδρο του Αρχαιολογικού Συμβουλίου Κρήτης, τον Νίκο τον Μουδάτσο, επί χρόνια συνεργάτη, και βέβαια όλοι εσείς που κάνετε την τιμή να μας ακούτε απόψε. Ευχαριστώ την κυρία Μαρία, τη συγγραφέα και τους οργανωτές της εκδήλωσης για την τιμή που μου κάνανε να μιλήσω στην παρουσίαση του ιστορικού της μυθιστορήματος. Ήδη αυτό έχει περιηγητικό μυθιστόρημα. Είναι πολύ όμορφη, εύστοχη λέξη. Το βιβλίο ονομάζεται «Η δαχτυλιδόπετρα του Σπήλιου». Την περιπέτεια της δαχτυλιδόπετρας και όλα τα ανέλησε η Ιωάννα με πλήρη φιλολογική επάρκεια, οπότε εγώ θα μιλήσω για το δικταίο άντρο, για το Σπήλιο. Ο λόγος για το Σπήλιο. Θα αναφερθώ στην ιστορία των ανασκαφών, ένα θέμα, στη φύση της λατρείας στο Σπήλιο, τα μινωικά χρόνια κυρίως, και βέβαια στον ίδιο τον κριτικό Δία, προβάλλοντας σε κάποια μηνύματα. Με το δικταίο άντρο με συνδέουν βιωματικά διάφορες περιστάσεις. Πριν από 22 χρόνια μίλησα πρώτη φορά στο Ψυχρό και στο Ηράκλειο, ύστερα από πρόσκληση των εκλεκτών και σεβαστών φίλων λόγιων Περικλή Πιταροκύρη και Γιάννη Καραβαλάκη. Με κάλεσαν να μιλήσω για το Σπήλιο, το δικταίο άντρο στο Ψυχρό Φλασσιθίου, και οι δυο μου είχαν πει ότι μέχρι τότε δεν είχαν ακούσει από κάποιον αρχαιολόγο να τους μιλάει για το Σπήλιο. Ένιωσα μια βαριά ευθύνη αφού μου κάνανε αυτή την πρόταση, γιατί έχοντας ψάξει τις ρίζες μου, έχω βρει ότι κατάγομαι από την Κουντουμαλιά, Φλασσιθίου. Η δεύτερη μου σχέση ήταν πριν 10 χρόνια, όταν ο δικταίος, ο Σύλλογος Δικταίος της Αθήνας, με κάλεσε να μιλήσω στην αίθουσά του, στο Μεταξουργείο, με αφορμή μια λαθροχειρία που επιχειρήθηκε τότε σε βάρος του δικταίου άντρου, κατά τη σύνταξη του δελτίου, του ενημερωτικού δελτίου για το δικταίο άντρο στο Μουσείο Ηρακλείου. Είναι αυτές οι 12 γραμμές για το σημαντικότερο σπήλαιο της Κρήτης και τα ευρήματά του. Δεν σχολιάζω παραπέρα, παρουσιάζω το γεγονός. Οπότε είναι η τρίτη φορά που μιλάω για το σπήλαιο σε διάστημα 20 χρόνων. Δεν έχουν αλλάξει πολλά πράγματα, ούτε στο σπήλαιο, ούτε στην πρόσληψη της σπουδαιότητάς του, αλλά να μου επιτρέψετε
ούτε στην αγάπη που πρέπει να του έχουμε όλοι αυτού του σπίτι και πιο πολύ βέβαια αυτοί που μένουν κοντά του. Εγώ κάθε φορά που πηγαίνω, αυτά που βλέπω πριν φτάσω εκεί, το μόνο που κάνουν να με στεναχωρούν. Καμία σοβαρότητα για το τι σημαίνει αυτός ο χώρος για τον αρχαίο ελληνικό κόσμο και βέβαια για την αρχαία Κρήτη. Ας είναι. Προχωράμε τώρα να δούμε τι θα πούμε. Στην επόμενη διαφάνεια βλέπετε το βιβλίο. Όχι, πέρα προχωρήσεις πολύ. Ποιος εκεί. Ναι, εκεί. Όπως βλέπετε, σε αυτή τη διαφάνεια έχω αυτά που έχουν γραφτεί παλιά και τα καινούργια. Δηλαδή, ένα βιβλίο με τα ευρήματα που πήγανε στην Οξφόρδη, στο Μουσείο Ασμόλεαν, όπου τα πήγε ο Evans στην πρώτη του ανασκαφή, η οποία ήταν παράνομη. Και ήταν παράνομη γιατί έγινε στα χρόνια που είχαμε ακόμα την Οθωμανική κατοχή και δεν υπήρχε άδεια ανασκαφής, όπως θα έπρεπε ίσως, από την υπηρεσία, γιατί υπήρχε υπηρεσία Οθωμανική και στην Κρήτη και στην Κωνσταντινούπολη. Το άλλο είναι αυτό που λέει The Cretan Collection in Oxford. Θα σας δείξω το περιεχόμενο του παρακάτω. Το άλλο βιβλίο στην άλλη γωνία είναι τα ευρήματα που έχουμε στο Μουσείο Ηρακλείου. Γιατί βέβαια ο Χόγκαρτ, ο πρώτος νόμιμος ανασκαφέας με άδεια της κριτικής κυβέρνησης, το 1899, τα ευρήματα τα άφησε στο Κρητικό Μουσείο, στο Μουσείο Ηρακλείου. Και βέβαια άφησε και 500 σκουτέλια στη φύλαξη, λέει, των αρχόντων του χωριού, τα οποία δεν βρέθηκαν ποτέ. Στη μέση κάτω βλέπετε The Wandering Scholar, αναφέρεται στον David Hogarth, δηλαδή τον ίδιο τον ανασκαφέα του σπηλαίου, του οποίου η προσωπικότητα βγαίνει πολύ καθαρή, με λογοτεχνικό τρόπο από την κυρία Μαρία, στο μυθιστόρημα. Εγώ είχα διαβάσει για τον Hogarth πολλά, είχα ασχοληθεί παραπάνω, ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα στην κριτική αρχαιολογία, χωρίς να ξέρω αυτά που γράφει η κυρία Μαρία. Τώρα που τα ξέρω, έχω καταλάβει πολύ περισσότερα για όλη εκείνη την ηρωική εποχή, όπως τη λέμε εμείς στη δουλειά μας, της κριτικής αρχαιολογίας, που ήταν γεμάτη από αρχαιοκαπηλίες Ελλήνων και ξένων. Μην ξεχνούμε ότι οι ντόπιοι επιδίδονταν στο σπορ της αρχαιοκαπηλείας, το οποίο βγαίνει καθαρά επίσης από το μυθιστόρημα, αλλά το ξέρουμε από τις μαρτυρίες εκείνης της εποχής. Θα σας δείξω ακόμα μία φωτογραφία εδώ, που είναι η πρώτη μου σχέση με το δικταίο. Στη φωτογραφία πάνω βλέπετε είναι ένα σχολείο, είναι το σχολείο της Κνωσού. Το 1962, είμαι 10 χρονών, είμαι στη γωνία της φωτογραφίας και ακουμπάει ο δάσκαλός μου, ο Μανώλης ο Μιλιαράς, τα χέρια στον ώμο μου. Τότε με έβαλε στην πέτρα που βλέπετε από κάτω, είναι στο ίδιο σημείο η φωτογραφία που βλέπετε στην από κάτω φωτογραφία, να διηγηθώ το μύθο της γέννησης του Δία. Αυτά για να ξέρουμε, να ξέρετε με ποιον έχει να κάνετε και φυσικά οτιδήποτε χρειαστεί το συζητάμε παραπέρα. Προχωρήσουμε λίγο σε αυτά που έχουμε να πούμε. Τα ευρήματα είπαμε που βρίσκονται. Είναι στο Ηράκλειο, είναι στο Λονδίνο, είναι στο Λούβρο και είναι εκεί πέρα από διάφορα άλλα, ας μην αναφέρομαι λεπτομέρειες. Τώρα το σπήλιο μας. Το σπήλιο της γέννησης και της λατρείας του κριτικού Δία, του κριταγενή Δία. Είναι αναμφισβήτητα πρώτα απ' όλα τα κριτικά σπήλαια, σε σπουδαιότητα, μεγαλοπρέπεια και υποβλητικότητα. Και είναι και το πρώτο σε επισκεψιμότητα. Εμπνέει ακόμα σήμερα, 6.000 χρόνια που υπάρχει για τον άνθρωπο,
μυστηρική διάθεση και δέος στον επισκέπτη. Θα συνεχίσει να το κάνει για πολλά ακόμα χρόνια, αρκεί να σεβαστούμε το θησαυρό αυτόν. Γιατί ο τόπος αυτός είναι ευλογημένος από τους θεούς, αφού είναι η γενέθλια γη του Δία. Όπως αφηγείται ο Ησίωδος, που το βλέπετε στη γωνία κάτω δεξιά, ο πρώτος επώνυμος Έλληνας ποιητής. Δεν είναι ο Όμηρος ο πρώτος, γιατί ο Όμηρος δεν μαρτυρείται ως προσωπικότητα που έζησε κάπου και έδρασε. Είναι ένα σύνολο δημιουργών επικής ποιήσης που ακούεται στο όνομα Όμηρος. Η πρώτη ανακάλυψη, και εδώ γίνεται λόγο στο μυθιστόρημα των αρχαίων, έγινε από ένα κυνηγό. Το 880, όπως λέει ο Χατζηδάκης, ο οποίος πήγε εκεί, πήγε στη σπηλιά, όπως έκανε και ο Νικολής στο μυθιστόρημα, για να αποφύγει την βροχή. Σκάβοντας με το όπλο του, βρήκε λέει ένα χάρτη ομοίου αμμονιού. Το γεγονός μαθεύτηκε και αμέσως άρχισαν όλοι οι κάτοικοι του Ψυχρού, των κοντινών χωριών, Μαγουλά, να ψάχνουν για αρχαία στο πάνω σπίτι. Ακόμα στο πάνω σπίτι. Βρήκα πολυάριθμα χάλκινα και πύληνα γραμματίδια, πολλά από αυτά τα είδατε προηγουμένως στη σχέση της Ιωάννας, που είναι από το βιβλίο φωτογραφημένα, σας έδειξα. Πύληνα και χάλκινα γραμματίδια, χάλκινους δικούς πελέκης, βέλη, ξύπη, εκμέδου δωράτων, πύληνα αγγείας, κουτέλια θα λένε, που πουλήθηκαν σε διάφορους αγοραστές, ενώ φορτία ολόκληρα χάλκινα αντικείμενα, προσέξτε το αυτό, καταλήξαν στα χυτήρια του Ηρακλείου. Εκεί όπου γλίτωσε ο Χατζηδάκης τους 3 χάλκινους λέκτες από την Τίλισσο που πήγαν για να τους διώσουν. Ο Χόγκαρθ λέει ότι τα πρώτα αρχαία βρέθηκαν το 83, είναι άλλη πληροφορία. Τα βρήκαν ντόπιοι, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν το πάνω σπήλιο ως στάβλο και ειδοποίησαν το Χατζηδάκη και τον Άλμπερτ τότε, τον Ιταλό αρχαιολόγο, που δούλευε στην Κρήτη για τα τελευταία 20 ετία του 19ου αιώνα, και οι οποίοι έκαναν και την πρώτη έρευνα το 1886. Τα αρχαία του Χατζηδάκη και του Άλμπερτ μερικά έχουν εντοπιστεί, μερικά έχουν χαθεί. Αλλά αυτό συμβαίνει με πολλά αρχαία της εποχής εκείνης, ακόμα και από ανασκαφές. Ο επόμενος εξερευνητής του σπηλιού ήταν ο Έβας. Δηλαδή έχουμε Χατζηδάκη Άλμπερ, έχουμε τον Έβας τώρα τρίτο, ο οποίος το 1994 δημοσίευσε ένα άρθρο τις εντυπώσεις του από το πρώτο ταξίδι στην Κρήτη, εκείνο το χρόνο, όπου κάνει ιδιαίτερη μνήα στα χάλκινα όπλα και ειδόλια, με προέλευση το μεγάλο σπήλαιο στο ψυχρό της δείκτης. Τον επόμενο χρόνο, το 1994, το Πάσχα μαζί με το Μάιερς, αναφέρεται επίσης στο μυθιστόρημα, ξεκίνησε από την Κνωσό, την περιοχή στην Ανατολική Κρήτη, περνώντας από τη Λύκαστο, το σημερινό Αστρίτσι, τη Λύκτο, την Κασταμονίτσα, από όπου και ανέβηκε στη δείκτη, από τις βόλτες, τις Ηρακλειώτικες βόλτες, γιατί υπάρχουν και οι Πλασιθιώτικες βόλτες, περνώντας από το Τσούλι το Μνήμα, που είναι ο πιο σημερινός δρόμος που κάνουν το δικτύο δρόμο. Τόνισε τότε ο Έβας ότι αυτός πρέπει να ήταν ο αρχαίος δρόμος και η αρχαία είσοδος πρωτεύει από την περιοχή της Κνωσού, τα δυτικά δηλαδή. Γιατί βέβαια το σπήλιο ήταν στην εποπτεία της Κνωσού. Στο ψυχρό οι άντρες του χωριού ασχολούνταν τις μέρες εκείνες όλοι σχεδόν με την αναζήτηση αρχαίων στις χαραμάδες πλέον των βράχων πάνω σπηλαίου ακόμα. Ένας παραμυθάς Περικλής αναφέρεται, που του διηγήθηκε ιστορίες για κρυμμένους χρυσούς θησαυρούς και άλλα θαυμαστά και μυστήρια. Ο Έβας οργάνωσε μια μικρή ανασκαφή. Ας δούμε τις εντυπώσεις του, γιατί είναι πολύ σημαντικές. Τα ευρήματα από το σπήλιο συγκρινόμενα με τα γνωστά ήδη από το ιδαίο άντρο, ιδίως οι χάλκινοι διπελέκης, δείχνουν με απόλυτη βεβαιότητα τη λατρεία του Δία. Η απόσταση από τη Λύκτο, μόλις 3,5 ώρες, το ταυτίζει με τον τόπο γέννησης του Δία, όπως λέει ο Ησίωδος, και είναι το δικταίο άντρο. Και
και θαλασσιτικά βουνά είναι η δείκτη που αναφέρεται στα αρχαία κείμενα, η δείκτη των Λιτίων. Βλέπουμε λοιπόν ότι στα ιστορικά χρόνια η πόλη που δεσπόζει στο ανατολικό τμήμα του Ηρακλείου και σε όλο τον νόμο της δείκτης είναι πλέον η Λίκτος. Την ίδια χρονιά ερεύνησα 2 θέσεις. Σας δείχνω την καινούρια επαναανασκαφή, η νέα ανασκαφή της παλιάς ανασκαφής στην πλάτη, από κάτω από το δικτύο, και το λεγόμενο κρόνιο, χωρίς καμιά βέβαια ιστορική και αρχαιολογική ταύτιση, κάποιος το ονόμασε κάποτε κρόνιο. Είναι γνωστό στη βιβλιογραφία του Σπήλαιο Τραπέζας. Είναι δίπλα στο Τερνιάδο και κάτω από το λόφο Κάστελο. Τον Απρίλιο του 1996 ήρθε πάλι στο δικτύο και έκανε μια μικρή ανασκαφή στο πάνω σπίτι. Λέει, μια ανασκαφή που έδωσε πολλά προϊστορικά ευρήματα. Στους ανασκαφείς ήταν και ένας νεαρός, ο Νικολής του μυθιστορήματος, που λίγο μετά την επιστροφή μου εκεί, τον Απρίλιο, προσδοκώντας την επιστροφή μου, έσκαψε μέχρι κάτω το βράχο, στο πάτωμα, το παλιότερο στρώμα του πάνω σπηλαίου, όπως το γράφει η κυρία Μαρία. Όταν έφτασα εκεί, μου έδειξε κάπως απείληνα ταυριά και άλλα ειδόλια του συνηθισμένου μικυναϊκού τύπου, τότε δεν υπήρχε ο όρος μικνοϊκός, τα λέγανε μικυναϊκά, καθώς και κάπως απείληνα κύπελα, γνωστά από την έρευνά μου στο Γιούχτα. Είχε πάει και στο Γιούχτα και μαζέψει αρχαία. Το θρυλούμενο τάφο του Δία συνδέει το Δία εδώ με τα δυο, το σπήλιο και τον τάφο του. Τελευταία, ο Νικολής μου ανακοίνωσε ότι μαζί με ένα φίλο που τον βοήθησε στην ανασκαφή είχαν βρει μια σπασμένη πέτρα με κάποια γραφή στο βαθύτερο στρώμα. Σας τη δείξω μια στιγμή, είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Είναι αυτή η πέτρα με τη γραφή, με τη γραμμική αλφαγραφή. Δύο κομμάτια μάλλον βρίσκονται στο Λονδίνο και ένα στο Λούβρο, γιατί πρέπει να έχουν όλοι από κάτι. Έτσι. Λέει λοιπόν ότι βρήκανε αυτό το κομμάτι σκούρου θεατήτη, με χάρακτη, συνεχίζω τον έβαζα τώρα, με χάρακτη επιγραφή της ίδιας γραφής που είχαν και οι σφραγίδες. Τότε ακόμα δεν ξέρανε καλά τις γραφές, αλλά ήταν πιο γραμμικά σχεδιασμένοι. Κάνει όμως τις παρατηρήσεις εύστοχα από τότε. Ήταν κομμάτι μιας τετράγωνης τράπεζας προσφορών, όπως τη λέμε. Τι βλέπετε πως είναι εδώ, με 3 κοιλότητες και με τις επιγραφές σε 3 σημεία. Με 2 από τις 3 που είχε αρχικά κοιλότητες, οι 2 πήγανε, βλέπετε πως σώζονται οι 2, οι άλλοι ήταν το άλλο κομμάτι. Και συνέχισε την ανασκαφή στο κατώτερο διατάρακτο στρώμα με την ελπίδα να βρω το άλλο κομμάτι, αλλά χωρίς επιτυχία. Η επόμενη επίσης εκτέλεση έγινε με τον Χόγκαρτ τον Απρίλιο του 1998 και τότε αποφάσισαν να αρχίσει την ανασκαφή ο Χόγκαρτ τον επόμενο χρόνο. Εν τω μεταξύ έχουμε τον 4ο ερευνητή του σπηλαίου, τον Γάλλο, Πιέρ Ντεμάρ, που ήρθε και έσκαψε στο πάνω σπήλαιο το 1997, πριν ακόμα από την πάλι παράνοια. Και μάλιστα βρήκε το ένα κομμάτι από την επιγραφή που είναι σήμερα στο Λούβρο. Πέμπτος και τελευταίος ερευνητής και συστηματικός ήταν ο Χόγκαρτ, για τον οποίο ήδη είπαμε πολλά, το 1999. Η ανασκαφή του δημοσίευσε προκαταρκτικά το 1999-900. Ο Χόγκαρτ ήρθε το Μάη με ένα κάρο φορτωμένο αργαλεία, με ανασκαφείς ειδικευμένους και ένα μάγειρα. Δεν ήταν ντόπιοι, ήταν τη είχε φέρει από άλλα μέρη. Οι χωρικοί έφτιαξαν το μονοπάτι για τα μουλάρια μήκος 150 μέτρων μέχρι το σπήλαιο, όχι μόνο για να εξυπηρετήσουν την ανασκαφή, αλλά γιατί τους χρειάστηκε να μεταφέρουν τα μαύρα χώματα του σπηλαίου στα χωράφια τους. Το χώμα μεταφερόταν έξω από το σπήλαιο για κοσκίνισμα και μετά από εκεί το παίρνανε για τα χωράφια, ήταν καλό ύπασμα. Στο ίδιο μέρος, έξω από το σπήλαιο, στο σώπατο εκεί, γινόταν και το πλήσιμο της κεραμικής. Στο πάνιο σπήλαιο εργάστηκαν 2 εβδομάδες μόνο. Η ανασκαφή διακόπηκε επειδή οι ανασκαφείς είχαν κουραστεί από την έντονη εργασία και άρχισαν να αρρωσταίνουν. Στις αναμνήσεις ο ανασκαφέας αναφέρει πάντως τους ωραίους ανθρώπους που πηγαίνονται στο σπήλαιο και την έντιμη συμπεριφορά τους απέναντί του, όπως λέει το ιστορικό. Ο Χόγκαρτ σκόπευε να ξανάρθει στο δικτύο τον επόμενο χρόνο, αλλά δεν το έκαμε. Γιατί πήγε στην Κατοζάκαρο, που ανακάλυψε το ανάκτορο. Το έσκαψε
60 χρόνια αργότερα ο Νικόλος Στράτος. Έτσι το δικταίο άντρο περιμένει ακριβώς 125 χρόνια από τότε την επανάληψη κάποιας ανασκαφικής έρευνας όπου αυτό μπορεί να γίνει ακόμα. Μια αποτίμηση των ανασκαφών. Οι πρώτοι 4 ερευνητές, ο Άλβερο Χατζηδάκης, ο Εύας και ο Ντεμάρου, δεν έκαναν κανονικές ανασκαφές, ήταν παράδοσες. Εξάλλου δεν μπορούσαν να κάνουν όλες τις ανασκαφές. Τα ευρήματα λοιπόν πήγαν στην Αγγλία και στη Γαλλία. Έτσι, το 1999, το πρώτο χρόνο της κριτικής πολιτείας, πήρε την άδεια Βόγκαρ για την κανονική ανασκαφή. Τα ευρήματα είναι στο Μουσείο Ηρακλείου. Βέβαια, δεν μπορεί κανείς να μιλήσει για αρχαιολογική στρωματογραφία, γιατί όλα είναι διαταραγμένα για πολλούς λόγους, από τη μακροχρόνια χρήση, που συνδέεται με παραπερισμό ή μετακίνηση και αναμόχλευση των αρχαιότερων στρωμάτων, τη δράση ζώων, τις καιρικές συνθήκες και κυρίως την αρχαιοκρατία όπως έχουμε και εδώ. Μόνος τρόπος χρονολόγησης είναι οι μορφολογικές ομοιότητες, και αυτό και ήδη από τότε τα συγκρίνω με βρήματα από το ιδέο και από άλλες θέσεις. Βέβαια, η μινωική αρχαιολογία μόλις τότε άρχιζε, ακόμα δεν τη λέγανε μινωική, τη λέγανε μυκηναϊκή. Πάλι καλά όμως, γιατί οι περιγραφές είναι κατατοπιστικές και δίνουν μια καλή εικόνα της διαχρονικής χρήσης, κυρίως του Πάνου Σπηλαίου. Ας έρθουμε τώρα στη λατρεία του Δία, που είναι ένα θέμα που έχει πάρα πολύ συζητηθεί, γιατί βέβαια ο Δίας για μας είναι κριτικός, αλλά για τους Έλληνες δεν είναι κριτικός, ή τουλάχιστον δεν είναι για όλους. Για την Πελοπόννησο, ας πούμε, ο Δίας είναι από την Αρκαδία. Γεννήθηκε στο Λύκειον Όρος, όπου υπάρχει και το μεγάλο του ιερό. Ωστόσο, κάποιοι μελετητές δέχονται ή τέλος πάντων κάνουν μια παραχώρηση να δεχτούν ότι η λατρεία του Δία ξεκίνησε πρώτη φορά στην Κρήτη, αφού εδώ αναφέρθηκε με έντονη παράδοση ήδη από τον Ησίωδο η γέννησή του. Ας δούμε πώς ήταν τα αναθήματα, ήδη σας έδειξα μερικά, θα ξαναδούμε τώρα μερικά. Λοιπόν, αυτό που βλέπετε είναι η προθήκη μου στο Μουσείο Ηρακλείου. Όλα και όλα. Γύρω-γύρω σας έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 φωτογραφίες με λεπτομέρειες αγκίων και στη μέση δεξιά της εικόνας έχω την προθήκη. Είναι η... Τι είναι, τη βλέπετε τώρα. Τη βλέπετε. Την πρώτη πήγε. Λοιπόν, πηγαίνει καλά, θα κάνει τα μηχανήματα, θα κάνω. Εγώ εδώ μεταξύ θα σας μιλώ, πρέπει να το βρούμε. Λοιπόν, ας πάμε στα χρόνια 1700-1450 π.Χ. Τα ευρήματα κυρίως ανήκουν σε αυτή την περίοδο, αυτά τουλάχιστον που έχουν κάποιο μεγαλύτερο μήνυμα για μας. Οι προσκυνητές ερχότανε, περιμέναν έξω από το σπήλαιο υπομονετικά, γιατί δεν μπορούσαν να μπαίνουν μέσα. Ακόμα και στο πάνω σπήλαιο μπαίνανε ένας-ένας, γιατί έπρεπε να τοποθετούν λιβάνι ή αρωματικές ουσίες στα αναμένα κάρβουνα του βωμού και να πετάξουν μέσα στις τάχτες του βωμού. Το βωμό δεν ήταν κάτι σπουδαίο, ένα χτιστό πράγμα ήταν πρόχειρο, πάνω στο οποίο άναβαν τη φωτιά και όπου έψιναν τα θύματα που θα δουν παρακάτω και μέσα σε αυτές τις τάχτες πετούσαν και τα τάματα. Μερικά τάματα τα κρεμούσαν σε δέντρα έξω από το σπήλαιο, επιλέθηκαν σκόρπια. Οι ιερείς αναλάμβαναν στο τέλος της προσκύνησης, όταν όλοι είχαν περάσει από το ιερό, το βωμό, να κάνουν τη θυσία και να ψήσουν και να μοιράσουν το κρέας στους προσκυνητές. Μαζί με το ψημένο κρέας μοιράζονταν και τρόφιμα και κρασί, που ήταν αποθηκευμένα μέσα στο τέμενος και ήταν προσφορές των πιστών. Ακολουθούσε συμπόσιο στον υπαίθριο χώρο με τη συμμετοχή όλων
και αυτό θα σας δείξω σε ποιο σημείο ήταν αυτό που βλέπετε εδώ. Σε αυτό το σημείο πήγαινε στην εικόνα 7, όπου έχουμε το αντίσκηνο της ανασκαφής, τους ορούς, τα μαύρα χώματα που βγαίνανε από μέσα στη σπηλιά, τις γυναίκες που τα κοστιμίζουν σε ένα σώπατο. Το σώπατο υπάρχει σήμερα. Έχει μετρηθεί ότι μπορεί να φορέσει 250 άτομα. Είναι ακριβώς από κάτω, από την είσοδο του σπηλαίου, όπως κατεβαίνουμε δεξιά μας. Λοιπόν, τώρα, τι αφιερώνανε, να πάμε να δούμε τι αφιερώνανε. Να πάμε από τη 10 και κάτω. Κρατάει ένα ζώο και πάει να το θυσιάσει. Όλοι σχεδόν πηγαίνανε και αφιερώνανε διάφορα μικροκοσμήματα, όπως είναι αυτές οι χάντρες που κάναν τις κολαΐνες, που λέμε στον ιστορικό. Ο κάθε πιστός αφιέρωνε ό,τι είχε σχέση με τη ζωή του και τις ασχολίες του. Εδώ είναι οι θρησκευτικά σύμβολα, σε μια σπάνια χάλκινη πλάκα και λιγομή, αλλά από εδώ και κάτω αρχίζουν. Σφραγίδες. Οι σφραγίδες ήταν κοσμήματα. Ήταν προσωπικά κοσμήματα για τον καθένα. Όλες σχεδόν οι σφραγίδες, όλες, είναι στο Σμόλεν, στο Λονδίνο. Οι πολεμιστές αφιερώνανε όπλα. Βλέπουμε εδώ τις αγμές των βελών, τις πλόχιες, τα ξύφια από κάτω, τσακούλι. Τους διπλούς πελέκεις που ήταν άλλοι χρηστικοί, άλλοι αναθηματικοί, δηλαδή απλώς αφιερώματα. Οι γεωργοί και όλοι σχεδόν τα εργαλεία τους, εδώ βλέπουμε μαχαίρια, ξηράφια, δαχτυλίδια, είναι κοσμήματα, βλέπουμε τις περώνες που βάζαν στα μαλλιά και στα ρούχα, τις πόρπες που στερεώναν τα ρούχα, τις λαβίδες, τις πηδάκια που βγάζαν τις τρίχες. Είχαν και ξηράφια βέβαια, εδώ προς την προηγούμενη διαφάνεια υπάρχει ένα ξηράφια. Διότι ξέρουμε ότι οι γυναίκες μέχρι να γίνουν σύζυγοι, εκ το γάμο, ξυρίζονταν. Ήταν ένα έθιμο περίεργο, αλλά αλήθικο. Προχωράω πιο γρήγορα και λέω, ποιοι κατέβαιναν, πάνω είπαμε πώς το κάνανε. Πήγαιναν πρόσφαιρα τα. Κάποιοι όμως έπρεπε να κατέβουν κάτω, ήταν οι πιο μερακλείδες, ήταν πολύ δύσκολο. Με τη βοήθεια λίχνων λοιπόν, όπως κατεβαίναμε κι εμείς, όταν πήγαμε πρώτη φορά πριν 60 χρόνια, κατεβήκαμε με χεριά. Τώρα βέβαια ανάγουν προπονείς μέσα, υπάρχει πολιτισμός. Τότε δεν υπήρχαν ούτε σκαλοπάτια, ούτε σίδερα, κουπαστές να πιάνουν ούτε πότα. Ιστρούς, πετέρταμε, σηκωνόμαστε. Κάποιοι μπορεί να το θυμούνται παλιοί, στα χρόνια μου τουλάχιστον, και είχαν πάει τότε. Βάζανε λοιπόν τα ευρήματα, τα ειδόλια τους, τα εργαλεία τους, τα όπλα τους, ανάμεσα στους σταλαγμίτες. Εδώ θα πω ένα δυσάρεστο, βέβαια ο Χόγκαρτ δεν μπορούσε να ελέγξει την ορμή των ενετών του, οι οποίοι δεν έκαναν τίποτα άλλο από να σπούνε τις σταλαγμίτες για να βρουν μέσα στη ζώνη. Και έτσι έχουν σπάσει πάρα πολύ σταλαγμίτες. Η αλήθεια είναι ότι ευρέθηκαν μέσα στις σταλαγμίτες οι δόλια, γιατί οι σταλαγμίτες δημιουργούνται με την πάροδο των χρόνων από το νερό, γίνεται ασβέστης, τα καλύπτει και πρέσπατα. Άλλοι πήγαιναν και έριχναν τα τάματά τους στη λίμνη, στο βάθος του σπηλαίου, και τώρα ρίχνουν κέρματα. Και ίσως πλένονταν στα παγωμένα νερά της. Αυτό είναι μια υπόθεση που θέλει λίγο συζήτηση παραπάνω. Θα αναφερθώ. Αυτή η κατάβαση στα έγκατα της γης, στη Θεοσκότεινα, και η καθαρμή με το ιερό νερό της λίμνης αποτελούσαν ίσως το πιο προχωρημένο στάδιο της λατρείας. Ο πιστός όχι μόνο αφιερώνει το τάμα, αλλά αφιερώνει και τον εαυτό του, αφού εξαγνίζεται στο ιερό νερό και έτσι αναγεννιέται.
Έτσι πρέπει να τον θεωρούσαν οι υπόλοιποι που τον έβλεπαν να βγαίνει από το μαύρο σκοτάδι στο φως της μέρας. Να θυμηθούμε εδώ την περίφημη πλατωνική μυθική αλληγορία του Σπηλαίου. Μήπως ο Πλάτων την εμπνεύστηκε από εδώ, τις ορφές που ξαφνικά στο σκοτάδι βγαίνουν στο φως. Ξέρουμε ότι οι αρχαίοι συγγραφείς αναφέρουν μυητικές και μυστηριακές τελετές, μάλιστα είναι περίφημες, για να μην πω ότι θεωρούνται οι μητέρες τελετές αντίστοιχων μυητικών στην υπόλοιπο ελληνικό κόσμο. Μήπως γινόταν και εδώ το ιερό σκύλο της γέννησης του μέγιστου Κούρου, του Θεού Δία, δηλαδή στη Βηθλέα, της ελληνικής κριτικής αρχαιότητας. Και τελειώνουμε τον ίδιο το Δία. Το θέμα ποια θεότητα είχαν οι Μινωίτες δεν έχει ακόμα κλείσει. Ο Εύας τα έβλεπε όλα θηλυκά. Έβλεπε μία μεγάλη θηλυκή θεότητα, μια μεγάλη θεά. Αυτό πλέον δεν ισχύει. Θα το δείτε γραμμένο σε πάρα πολλά βιβλία. Τα πιο πολλά βιβλία είναι παλιά ή είναι από άσχετους γραμμένα. Να το ξεκαθαρίζουμε αυτό. Όσο υπήρχαν θηλυκοί θεοί, υπήρχαν και αρσενικοί. Και στην Κρήτη και παντού. Ο πανθεϊσμός της Μητριαρχίας πλέον έχει ελάχιστους οπαδούς. Μόνο μερικούς οι οποίοι εγγίζουν τα όρια της σέκτας και των μυστικών, μασόνικων και παρόμοιων τέτοιων οργανώσεων, οι οποίες όμως δεν μας απασχολούν εμάς. Απασχολούν τα μέλη τους γιατί έτσι τη βγάζουν αυτοί. Εμείς πιστεύουμε ότι υπήρχαν και οι δυο θεοί, και η θηλυκή μητέρα θεά και ο αρσενικός δυνατός, αρχικά γιος, μετά σύζυγος και μετά και πατέρας, ο Δίας. Βέβαια είπα ότι τελική απάντηση δεν μπορεί να δοθεί ακόμα, αλλά ο δικός μας, ο Θεός της Κρήτης, ο Μινωικός Θεός, ονομάστηκε Δίας το 15ο αιώνα, όταν στην Κρήτη ήρθαν οι Μικηναίοι, οι οποίοι είναι οι πρώτοι που ξέρουμε ότι μιλούσαν ελληνική γλώσσα, άσχετα που την έγραφαν στη Μινωική γραφή. Όλα τα άλλα που σας λένε ή ακούτε είναι παραμύθια για εύπιστους ανθρώπους. Και δυστυχώς έχουμε πάρα πολλούς στην πόλη μας. Μην ακούτε τους άσχετους. Στο Μουσείο Ηρακλείου μπορείτε να δείτε ό,τι ξέρει η έρευνα και η επιστήμη για τις γραφές της Κρήτης και τη γλώσσα της Μινωική. Όλα τα άλλα παρακαλώ να τα αγνοείτε. Είναι μια έκκληση που την κάνω εδώ και πολλά χρόνια σε όλες μου τις ομιλίες. Γιατί πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι έχουν καταντήσει μάστιγα και δυσφήμιση για την Κρήτη στο εξωτερικό. Και με τρόπο πολύ καλά τα λόγια μου, ξέρω πολύ καλά τι λέω. Ο Δίας λοιπόν από το 15ο και αιώνα υπάρχει. Γράφτηκε. Γράφτηκε στη γραμμική Β γραφή. Δεν ξέρουμε πώς ήταν το μηνυκό του όνομα. Και ίσως δεν θα μάθουμε γρήγορα τουλάχιστον. Προσπαθούν να τον πούνε ότι ήταν ένας νεαρός θεός της βλάστησης. Ίσως ήταν και νεαρός θεός της βλάστησης. Που πεθαίνει και γεννιέται μαζί με τη φύση κάθε χρόνο. Ή ήταν σύντροφος της μεγάλης θεάς που έχει διάφορα ονόματα στην Ανατολή, η Στάρα, Στάρτη. Όμως στην Ανατολή, όταν λέμε Ανατολή εννοούμε την Εγγύης Ανατολή και τη Μεσοποταμία, υπάρχει ένας ισχυρός θεός. Είναι ο Βάρ ή Βίλος, μεσοποταμιακός θεός. Ο θεός των καταιγίδων, της βροχής, της βροντής και του κεραυνού. Δηλαδή ο Δίας μας. Γιατί ο Δίας αυτός ο θεός ήταν. Της βροχής και των καιρικών φυσικών φαινομένων. Της φύσης. Θεός της φύσης ήταν. Η φύση δεν είναι μόνο θηλυκιά και ήσυχη, είναι και ταραγμένη, ανταριασμένη. Οι αντάρες, λένε οι ψυχολόγοι, ταιριάζουν πιο πολύ στις ανδρικές φύσεις και όχι στις γυναικείες. Φαίνεται λοιπόν ότι εδώ στην Κρήτη, εκτός από Θεός, έγινε και ο βασιλιάς, άνακτας, σεβαστός, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την τάξη και τη δικαιοσύνη στην κοινωνία που τον ανέδειξε. Προσέξτε, αυτός είναι ο ρόλος όλων των ηγητών, όλων των ανάκτων, όλων των ηγεμόνων. Μόνο αυτός. Ό,τι άλλο είναι αντίθετο με αυτό
είναι αρρώστια. Δηλαδή, οι άνακτες, οι ηγεμόνες, οι ηγείτορες είναι υπεύθυνοι για την τάξη και τη δικαιοσύνη στην κοινωνία που τους αναδεικνύουν και πρέπει να δίνουν λόγο σε αυτήν. Ο βασιλιάς ήταν αντιπρόσωπος του Θεού. Ο Δίας σε μια τραγωδία του Ευαγγελίου αναφέρεται ότι ήταν ο βασιλιάς. Εικόνα και ομοίωση του Θεού. Ξέρουμε τη σπουδαιότητα της θρησκείας, πώς αυτή εκφράζεται στη λατρεία. Στη ζωή όλων των κοινωνιών. Είναι συνεκτικός, κοινωνικός και διπλωματικός, όπως είναι η ζωή και ο θάνατος. Στη μινωική Κρήτη ο κρητικός Θεός συνδέεται με τη λειτουργία των πρώτων αστικών κοινωνιών στις πόλεις κράτη, που είχαν νόμους. Τα ευρήματα από τα ιερά που δείχνουν την ύπαρξη του Θεού είναι ανδρικά ειδόλια, όπλα, εργαλεία, τάβλοι, έγαγροι, αρσενική, κρασί και αγγεία που στηρίζονται το κρασί. Ανδρικά πράγματα. Ο κρητικός Δίας είναι η κύρια απόδειξη ότι δίπλα στη Μεγάλη Θεά υπήρχε και ο ισχυρός Θεός, Υιός και Σύντροφος. Να πάμε λίγο στη 18. Και παρακάτω, μετά συνέχεια. Η συνέχεια της λατρείας του, η σύνδεσή του με τα τρία ιερά βουνά της Κρήτης, να δούμε τι σχετικά με αυτά, δηλαδή τη Δείκτη, την Ίδη και το Γιούχτα, στα ιστορικά χρόνια, δείχνει ότι ο ίδιος ήταν ο προστάτης και των βουνών και των ιερών και λατρευόταν σε αυτά ήδη από τα μινωικά χρόνια. Αλλά και σε ένα μεγάλο ιερό των ιστορικών χρόνων, στη Σύμη, νότια από τη Δείκτη, πάλι άνδρας ήταν ο δυνατός Θεός. Ήταν ο γιος, ο Ερμής, ο σύζυγος εδώ της Αφροδίτης. Τα εξωαστικά ιερά σπήλα και ιερά κορυφής αποτέλεσαν στην παλαιολακτορική και ενορακτορική περίοδο κεντρικά ιερά λαϊκής λατρείας του Θεού και τους κατοίκους της επικράτειας. Τα ιερά είναι στενά συνδεμένα με την πολιτική δομή των περιοχών. Η λατρεία σε αυτά αποσκοπεί στην ευόδοση της κοινωνικής συνοχής, μοίησης νέων, γάμοι και των θεμελιωδών αγαθών της ζωής, γέννηση παιδιών, επωνία της γης. Ο καθηγητής Αντώνης Δόης, που πέθανε πριν μερικά χρόνια, λέει ότι το δικταίο άντρο είναι μια πρωταρχική περιοχή της ανθρώπινης εμπειρίας, που κρατάει πάντα στη ροή των καιρών κάτι από το ιερό δέος, που εκφράζεται με την ύπαρξη και τη διάρκεια των μεγάλων ιερών, όπως είναι στην Άγια Ελλάδα η Δοδόνη, η Δελφή και η Ολυμπία. Βέβαια τα δύο τελευταία, η Δελφού και την Ολυμπία, τα ίδρυσαν κριτικοί. Τα ιερά αυτά γίνονται με το πέρασμα των αιώνων τόποι προσκυνήματος, όπου επιστρέφουν από κοντινά περίγυρα και μακρινούς ορίζοντες όλοι οι άνθρωποι για να ξαναδώσουν, να αναθέσουν ένα μικρό κομμάτι από το βιωτικό τους άπλωμα, σαν αναγνώριση και επιβεβαίωση του μυστικού δεσμού με τον τόπο του παλιού ξεκινήματος, δηλαδή του παλιού δέους. Ο Καζαντζάκης είχε πει: η Κρήτη βοτίστηκε πρώτη σε όλη την κατασκότεινη τότε Ευρώπη. Και εδώ η ψυχή της Ελλάδας εκτέλεσε τη μοιραία της αποστολή. Έφερε το Θεό στην κλίμακα του ανθρώπου. Αν σήμερα κάποιοι ρωτούσαν το Δία ποιος είναι, από πού είναι και ποιανού είναι, θα απαντούσε: Λύκνο μου είναι η Κρήτη. Εδώ με γέννησε η μάνα μου η Ρέα, με ανθρώπινη μορφή. Και έγινα Θεός του ανθρώπου. Τι άνθρωπος. Ήταν γραφτό να γεννηθώ στην Κρήτη. Η εικόνα μου προβάλλει εκεί από την αρχή των αιώνων. Είναι βουνό και το λένε Γιούχτα, κοντά στη Γνωσό. Που βασίλεψε ο Μήνωρας, ένας από τους αγαπημένους μου γιους. Το βουνό το λένε σήμερα κεφάλι του Δία. Εκεί ζήτησα να με θάψουν όταν τέλειωσε η βασιλεία μου, στο αγαπημένο νησί. Εκεί στην Κρήτη αναπτερώθηκε το γένος των ανθρώπων. Το σπίρο που γεννήθηκα ανήκεται στην πλαγιά του όρους Δείκτη, πάνω από το χωριό Ψυχρό, στο ροπέδιο του Μεσαιθιού. Οι θεοί πατούν εύκολα εκεί πάνω, ο άνθρωπος όμως φτάνει με κόπο, φορθώντας μονοπάτια που χάνονται μέσα στα δάση. Το καλοκαίρι εκεί διηλίζει το άρωμα των άγριων φόρτων. Εκεί βρίσκεται το πρώτο και αρχαιότερο ιερό. Τι παρακαταθήκες θα μας άφηνε ο Δίας, αν το ζητούσαμε. Αυτός με την πλώδα του κεριού για οδηγό, που κάναμε εμείς τότε, θα γλιστρήσει ανάμεσα στους βράχους, κυριολεκτικά θα γλιστρήσει, που ήταν η κρύπτη του Λύκνου, αυτός βγαίνοντας θα διασχίσει τον κόσμο με πιο στέρεο βήμα. Αυτός που θα βυθιστεί στο μεγαλόπρεπο σκοτάδι, αυτός επιστρέφοντας έξω θα δει το καινούριο κόσμο. Αυτός που θα βαδίσει μπροστά μες στην απόλυτη σιωπή, αυτός θα μπορεί μέσα στην τύχη της ζωής να γνωρίσει τη φωνή μου. Αυτός που θα πλύνει το πρόσωπό του στο σκοτεινό
μπορούμε να δούμε δύο-τρεις μάχες ακόμα, αμμιακό, μυστηριακό υγρό που γεμίζει τη λίμνη στο βάθος του σπηλαίου. Από 18 και κάτω, 19, 20, 21. Και μετά το έχω γιατροπή, μετά έχω τέλος, 25, 29, τελειώνω. 23-24. Λοιπόν, αυτός που θα πλύνει και ξαναγεννημένος θα ανακαλύψει μέσα του καινούριους και δίκαιους πόθους που θα τον οδηγήσουν και σε δίκαιους δρόμους. Και αν ένα αληθινά είναι γιος μου, όπως είστε όλοι οι άνθρωποι, αν καρακεί από τη γενιά μου, θα του φανερωθώ. Όπως θα βγαίνει από τη σπηλιά, εγώ. Αλλά θα του φανερωθεί και η νύμφη αμάρθια, που θα ενώσει τα δάκτυλά της στα δάκτυλά του και στα χείλη του θα αποθέσει το φίλημά της. Αυτά φίλοι μου δεν είναι δικά μου, είναι ενός συγγραφέα, Γάλλου, Μαουρίς Ντεϊόν, τα απομνημονεύματα του Δία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Βασιλάκη και να περάσουμε στους μαθητές τώρα, λίγο έτσι πιο σύντομα. Παρακαλώ. Είχε ξεκινήσει με καλό καιρό, πρωί-πρωί, για το συνηθισμένο καθημερινό δρομολόγιό του προς τα Μαγουλιανάρη Μάμπελα, ανατολικά του Χωριούντος. Έδρα του πέρα δήμου της περιοχής ήταν αυτό και δεν ήμοιαζε με τα υπόλοιπα 17 χωριά που σαν τις κομπολογόπετρες απλώνονταν, σχηματίζοντας ένα δαχτυλιδένιο στεφάνι γύρω από του κάμπου τους τα χιλιόχρονα χώματα. Σκαρφαλωμένος πουριζονιού τα χαράκια, ήβλεπε από ψηλά όλο τον κόσμο από κάτω του, σαν τον επιστάτη άρχοντα. Τα χωράφια, οι παραβολές, τα πηγαϊδάκια με τα γεράνια, οι ποταμοί κυβάνιες, οι στράτες με κάθε τι ζωντανό υπετούμενο, όλα τους φαίνονταν πεντακάθαρα από κάθε κονάκι ή ψυχριανό σοκάκι. Και εκτός από την έδρα του Δήμου, το χωριόντος είχε και ένα μεγάλο αλευρονερόμιλο και μια γάργαρη νερά βρύση και ένα μακρύ γέρο ποταμό. Είχε και τουκιάνια και ράφτη και πραγματευτή και οργανοπαίχτη και χαρκιά και μονοχιστή και αλουμπάντη και σομαρά και μαρακούς με παραγιούς και μαστοράκια. Είχαινε και γιατρό και μαμή και μια γυναίκα απού κόβγε το σαρλίκι. Είχε να μεγαλώσει ακούγοντας χιλιάδες διηγήσεις για τα χρυσά και τα αργυρά που πολλές φορές εξέβραζε η χιλιόχρονη γης τους. Γιατί έκοτα τα βουνά τους είχαν ένα μεγάλο θεό γεννημένο στις παλαιές εποχές και οι πιστοί του, βασιλιάδες και προύχοντες του έφερναν πολλά τάματα που ο τόπος τα είχε καλά φυλαμμένα μέσα στα μυριόχρονα σπλάχνα του. Πολλοί χωριανοί μα και ξενοχωριανοί έβρισκανε αρχαία πολλά. Άλλοι αγαλματάκια, άλλοι χρυσαφικά, άλλοι κουρουπάκια, στοχνάκια, όπλα, εργαλεία, όλα πράγματα όμορφα και μεγάλης αξίας. Γι' αυτό όλοι το είχαν συνήθεια παλιό, να ζυγώνουν σκάβοντας το θησαυρό που θα τους ήλαζε τη σκληρή του ζωή. Μα αυτός είναι παραπάνω, όπου θέλει να βρει τρόχαλο, στα όρη, στις πεζούλες, στα χωράφια, που του φαίνονταν αλλιώτικα τρουλιασμένος, τον εξεπασπάλουνε, συνήθεια που του χάρισε το παρανόμιο που σπαλάσει. Ο Νικολής ταράχτηκε σαν τους αντίκησε, καλοντημένοι, με ρούχα ξενικά και καβουράκια, άσπροι σαν το γάλα, γαλανομάτες, αρχοντάθρωποι, καλοζωισμένοι, αστράφτουν από καθαριότητα. Φορούσαν στα μάτια στρογγυλά τζαμένα κυκλάκια, γυαλιά τα λέγαν λέει, και από το μικρό τσεπάκι του γυλαίκου τους κρεμόντουσαν χρυσές αλυσίδες, σαν κι αυτές που μυστικά φύλαγε στη ματζατούρα του αρχηγιού τους. Τους βρήκε περιτριγυρισμένους από τους χωριανούς του να τσουκρίζουν τα τσίκινα ποτηράκια με τη γρακή, κατακόκκινους και αμάθητους στο κριτικό σπίρτο, ανήμπορος να αντιδράσουν την επιμονή των απανωτών κερασμάτων. Στην αφεντιά σου, Φέντι Χόγκαρτ, προσφωνούσαν το μεγαλύτερο με το μουστάκι. Αυτός πρέπει πως να ήταν το αφεντικό, σκέφτηκε ο Νικολής.
Υγεία, υγεία, ανταπέδιδαν χαρούμενοι κι εκείνοι με σπαστά ελληνικά. Αρχοντοκούρη μου φαίνεσαι, της μίλησε χαϊδευτικά στις σημειώσεις του ο όμορφος άντρας. Νοική περικύπησα, στον ανθό της νιώτη σου πανέμορφη, χαριτωμένη και χαρούμενη. Θα ήθελα να σε βάλω δίπλα στο μωρό, μικρομάνα του, ή αν δεν ήσουν παντρεμένη, σίγουρα η προσευχή σου θα ήταν γρήγορα η Φεργενήτρια Θεά, ένα τέτοιο μωρό να σε αξίωνε να έχεις στον κόρφο σου καρπό ενός τυχερού ζευγαρώματος, γιατί η λάμψη του προσώπου σου μόνο την ευτυχία μιας χαρούμενης σχέσης αντανακλά. Δίπλα σου θα βάλω και το χαριτωμένο μεταλλικό αμαξίδιο που το σέρνουν τα βόδια, παιχνιδάκι δώρο, στον ογέννητο μεγάλο Θεό για να παίζει. Το βρήκε κοντά στη λίμνη, ο Μανώλης ο Ζουμής, και το πανηγύρισε με ένα πανύψηλο χορευτικό πίδαρο. Είδα εδώ πηλίκνο, καθηγητή, ρωτούσε ντροπαλός ο αχόρταγος μικρός. Λίκνο, θα πει κούνια, κρεματάκι του μωρού. Εδώ πίστευαν πως η Ρέα γέννησε το Δία, σαν την Παναγία το μικρό Χριστό, στις Βιθλεέμ τη Φάτμη. Εδώ αφιέρωναν τις προσφορές τους, τα χρυσά και τα μαλαματένια ταξίματα, που φέρναν ολόκληρους θησαυρούς. Και έτσι βρήκαμε χωσμένους στα χώματα. Όχι, Νικολή. Δυστυχώς, ό,τι βρήκαμε είναι χάλκινα, πύρινα και λίθινα αφιερώματα. Μα τα κοσμήματα, τα χρυσά και τα μαλαματένια, τα αφιερώματα που κουβαλούσε ο Μίνωας, δεν τα βρήκαμε. Μας πρόλαβαν άλλοι. Θυμάσαι βέβαια εκείνο το κομμάτι που βρήκε ο Τζαγκουρνής από το σπασμένο περιδέρεο. Πριν τους αρχαιολόγους, Νικολή, σχεδόν πάντα προηγούνται οι αρχαιοκάπηλοι, έλεγε. Και ο τόνος της φωνής του φωτώθηκε πίκρα. Εκείνοι μάλλον έσπασαν και το κόσμημα εκείνο. «Ήτανε τούτοι», ρώτησε ζωηρά ο μικρός, προαισθανόμενος την κακία της λέξης. «Είναι κλέφτες πονηροί. Έρχονται κρυφά και αρπάζουν, δίχως να δίνουν αναφορά σε κανένα για ό,τι βρουν». «14.000 γρόσια μέχρι στιγμής κόστησε η εξαγορά τους από ντόπιους και ξένους πουλητές. Το εκμυστηρεύτηκε, κουνώντας μελαγχολικά το γκρίζο κεφάλι του. Πόσα σχολιά δεν θα είχαν χτίσει, πόσα βιβλία δεν θα είχαν τυπωθεί, πόσους δασκάλους δεν θα πληρώναμε. Μα τούτη η κληρονομιά δεν πρέπει να χαθεί. Ως και οι Τούρκοι, οι φωτισμένοι τουλάχιστον, το υποστηρίζουν». «Ναι, το ξέρω», απάντησε ο Χόμπλετ. «Σε συγχαίρω και πάλι για το κατόρθωμά σου να αναγνωριστεί από τους Οθωμανούς στο μουσείο σας ως παράρτημα του Αυτοκρατορικού Κωνσταντινοπολίτικου Μουσείου και ο σύλλογός σου ως επίσημη αρχαιολογική αρχή. Χρειάστηκε πολλή προσπάθεια, πολλές μάχες, μα αγώνας είναι άνισος. Οι Κρήτες χωρικοί είναι αμόρφωτοι, εξαφιλιωμένοι και οι αρχαιοκάπηλοι, παμπώνηροι, εκμεταλλεύονται την ανέχεια και την κακομοιριά τους, προσφέροντάς τους ποσά που για αυτούς φαντάζουν παραμυθένια. Έτσι, όλη η πεθροσκάβεται νύχτα και μέρα. Το εμπόριο ανθεί και όσοι αντιστέκονται είναι ελάχιστοι». Πολλές εκατοντάδες, όχι μόνο άντρες, μα και γυναίκες από όλα τα λασιθιώτικα χωριά και από την Έμπαρο, με παλάμες και σκαπέτια, είχαν ανοίξει δρόμο μέσα από τα χιονοσκέπαστα βουνά. Ο πρίγκιπας
έμεινε έκπληκτος. Έτσι, έφτασε συγκινημένος με τ' άσπρο του άλογο μέσα σε ένα κατάλευκο και λιολουσμένο τοπίο. Από το καμινάκι που πρώτα τον υποδέχτηκε, μέχρι το μοναστήρι της Κουσταλένιας, όπου έγινε η επίσημη υποδοχή, μια ανθρώπινη αλυσίδα με ζητοκραυγές και χειροκροτήματα τον πλαισίωναν. Όλα τα σχολεία της επαρχίας ανέθεσαν στους μικρούς μαθητές το καλωσοριτήριο μήνυμα και τα τραγούδια τους υψώθηκαν μέχρι τις κορφές της περήφανης δίκτης. Ευλογημένη ημέρα αυτή, η 11η Φεβρουαρίου, που ήρθενε στο λασίθι μας ο γιος του Γεωργίου. Αξίωσέ μας ο Θεός κι ήρθε το τζιρέκι, να μυριστούν οι κριτικοί, βασιλικού τσιτσέκι. Βασιλικό μου για σεμί, αγκάλιασέ με τώρα και υφαέ με η Τουρκιά που επλάκωνε τη χώρα. «Να ζήσεις Σπιρτοπούτη», συνέχισαν να φωνάζουν οι άνθρωποι, ενθουσιασμένοι για το νέο που βλέπανε. Στο πρακτικό τους του μυαλού την εμβέλεια, καταλάβαιναν πολύ καλά πως η δύναμη χάριζε στα χέρια τους τούτη καινούργια κατεργασιά του δημάρχου τους. Τον θαύμαζαν από καιρό. Από μικρό το θυμόταν να κατεργάζεται και να δημιουργεί, να γκρεμίζει και να ξαναχτίζει. Τα χέρια του, ό,τι θωρούσαν κάνανε, και τα μάτια του πετούσαν φωτιές, σαν τα σπίρτα. Τότε στην Αθήνα ζούσαν οι πλούσιοι συγγενείς του, ο Εμμανουήλ Γαλανάκης και ο Αντώνης Παπαδάκης, ο γιος του τουρκοσκοτωμένου Παπαφραγκιού και αδερφός του Αιγύπτιου στρατάρχη Ισμαήλ Πασά. Αυτός πήγε και βρήκε ο δαιμόνιος μικρός, και αυτοί έμειναν έκπληκτοι από την ευφυΐα και την εξυπνάδα του. Τον έστειλαν στο καλύτερο τεχνικό σχολείο, και όταν αυτός γύρισε στον τόπο του, η επινοητική του δύναμη είχε πολλαπλασιαστεί. Ποιος ο ζωγράφος, ο ποιητής, ποιο χέρι του Θεού μου ύπλωσε τέτοια ομορφιά στην άπλα του μαθιού μου, σιγομουρμούρισε συγκινημένος. Οι επόμενες ώρες μετά την κάθοδο από το σπήλιο, τους βρήκαν και τους δύο, τον Άγγλο αρχαιολόγο και τον Τζερμεντιανό φιλόλογο, να διασχίζουν τον κάμπο, απολαμβάνοντας όχι μόνο τη φυσική του ομορφιά, αλλά και την ενδιαφέρουσα συζήτησή τους. Ο Βορεάδης εξιστορούσε την τρισχιλιόχρονη παρουσία τούτων των έφορων μα και βασανισμένων χωμάτων, με πολλή περηφάνεια αλλά και πίκρα περισσή. Πολλοί άνθρωποι χόρτασαν την πείνα τους στον χιλιετηρίδων το διάβα και ξεδίψασαν εδώ. Από τους καταδιωγμένους Μινωίτες μέχρι σήμερα, μα και με χιλιάδων σφαγμένων το αίμα, ποταμούς ολόκληρους έχουν ποτιστεί τούτα τα χώματα. Ναι, επιβεβαίωσε ο Άγγλος, ξέρω τις αποτρόπες και βάρβαρες σφαγές των Τούρκων. Αυτές ήταν οι πιο αιμοβόρες, μα ο τόπος μας πολλούς δυνάστης υπέμεινε. Μαργή μου, ήρθες, ψιθύριζε με λαχτάρα ο Μαθιός, πάνω από το τσεμπέρι που σκέπαζε το φετεροπρόσωπο και τα κουρλιά, λεγμένα μαλλιά. Ήρθα που να μην ίσωνα, απάντησε λαχανιασμένη και αλαφιασμένη εκείνη, σπρώχνοντας τον δυνατά και προσπαθώντας να ελευθερωθεί. Ήταν χεροδύναμη και στιμονερή και τα κατάφερε, ψιθυρίζοντάς του με έντονο ύφος. «Μαθιέ μη, τον αδερφό μου τον εκάλεσε ο Γάλλος καπετάνιος και ήτανε όλη νύχτα μαζί με τον Άγγλο. Δεν διατέχω, είπανε, μόνο κανόνισε να μου διαγείρεις ο πίσω τσικολαΐνες και να έρθεις ως σαν τον άνθρωπο να με ζητήξεις του κυρίου μου γιατί κακομοίρη, βάσανά σου. Δεν τσέχω, είπα, Μαργή, ορκίζω μέσου στην Παναγία, στη χώρα τσιπήγα. Στη χώρα, γιάντα μωρέ, γιάντα τσιξόξες, γιάντα τσίκλεψες, γιάντα ετρύπωσες στο σπίτι του κυρίου μου και με κατάστρεψες. Εγώ σου θαρεύτηκα το μυστικό και συμφωνήσαμε πως ήθελα να συνονοηθείς με τη μάνα μου και τον κύριο μου και τον αδερφό μου. Να σου τα πουλήσουμε, ετσά που τα πουλούνε όλοι οι άνθρωποι σε όλα τα χωριά και βγάζουνε του κόσμου τις παράδες αδούλευτους, ως αν και έτσι ξεκυβετισμένους,
που σε κονεύουνε στην άκρα του χωριού και δεν τσιπέρνει χαμπάρι κανείς. Στο κουζινάκι του νηφικού σπιτιού, η Άννα είναι θεμιώτισσα, δασκάλα. Είναι το χερομήλο που λέγανε το στάρι. Πολλές φορές ήταν και το αγαπημένο παιχνίδι των μικρών διαβολάκων που ενθουσιασμένοι έπαιρναν τους δρόμους του χωριού τραγουδώντας το γνωστό παιδικό τραγουδάκι. Ψυχαλίζει και η γιαγιά χερομιλίζει. Να μου κάνει μια κουλούρα σαν του πάπου μου τη λούρα. Να την βάλω στο πιθάρι, να την τρώγω το Γενάρη. Να περνά και ο διακονιάρης, να του δίνω ένα κομμάτι, να γρυλώνει το ένα μάτι. Να περνά και ο παπουτσής, να του δίνω το τσουνί. Να μου κάνει παπουτσάκια με τα κότσινα γαζάκια. Να πατώ τα χαλικάκια, να μαζώνω τα κουκάκια. Να ανεβαίνω τσικαρές, να θωρώ τσικοπέλιες. Τη χώρα και τζιμεσαρές. Να θωρώ και τον Νικόλη που τον αγαπούνε όλοι. Καλησπέρα σας. Αξιότιμη κυρία Γογό Μιλάκη, δυναμική και αγαπημένη νησιά μας, αντιπεριφερειάρχη πολιτισμού, και στο πρόσωπό σου ευχαριστώ την Περιφέρεια Κρήτης για τη στήριξη τούτης της έκδοσης. Αξιότιμη επίσης Κωστή Βαρβεράκη, πρόεδρε της ΔΕΠΑΝΑΛ, και ευχαριστώ και σένα για την παραχώρηση της αίθουσας. Αξιότιμη επίσης αντιδήμαρχη πολιτισμού του Δήμου Οροπεδίου Λασιθίου, κύριε Μάνο Περσινάκη. Αξιότιμοι επίσης κύριε Γιώργο Μιλιαρά και κύριε Γιώργο Στεφανάκη, πρώην δυναμική και δημιουργική δήμαρχοι του τόπου μας. Αν κάποιος άλλος εκπρόσωπος πολιτικής εξουσίας υπάρχει, τον καλωσορίζω και εκείνο. Αξιότιμη κυρία Σύμβουλε, φιλολόγο, αγαπητή μου, ακούραστη Ιωάννα Ραμουτσάκη. Για την προθυμία, την καλή σου διάθεση και τα πολύ καταπληκτικά λόγια που στόλισες τούτο το τολμηρό μου εγχείρημα. Αξιότιμη επίσης κύριε Αντώνη Βασιλάκη, αρχαιοτήτων που με τον ερευνητικό σου ζήλο τιμάς την αρχαιολογία μα και τον τόπο καταγωγής σου, η Βιθλεέμ του αρχαίου κόσμου. Σε ευχαριστώ θερμά που πλούτησες την απόψινή εκδήλωση με γνώσεις και πληροφορίες συναρπαστικές για όλους μας. Αξιότιμη επίσης κύριε αγαπητέ Δημήτρη Σάβα, άξια και δραστήρια διευθυντή της Βικελαίας Βιβλιοθήκης, για την πρόθυμη ανταπόκρισή σου και σε τούτο το κάλεσμα. Θερμά ευχαριστώ επίσης τον αξιαγάπητο συνάδελφό μου, τον Αρκάδη.
Μακρόπουλο, φιλόλογο του Λυκείου Βουβών και πετυχημένο ηθοποιό, πρωταγωνιστή σε σειρές της ΕΡΤ και του Μέγκα, φάνηκε άλλωστε, που μας εντυπωσίασε με την εξαιρετική του απόδοση στην παρουσίαση των αποσπασμάτων του έργου και εξάσκησε και τους μικρούς τη δροσερή συντροφιά της παρέας μας, που όλοι τους είναι άριστοι μαθητές και με καταγωγή από το λασιώτικο Οροπέδιο. Ευχαριστώ επίσης τους συνδιοργανωτές, το Λύκειο της Νέας Αλεξανδρασού για την βοήθειά της στο επικοινωνιακό έργο. Και βέβαια το πολιτιστικό σύλλογο του χωριού μου, το σύλλογο ο Ξένιος Δίας, που ήταν συνδιοργανωτής και εκείνος. Κυρίως όμως, ευχαριστώ θερμά όλους εσάς αγαπητοί ακροατές, φίλους, γνωστούς, συναδέλφους, συμμαθητές, μαθητές, συντοπίτες, και δεν βρίσκω λόγια να σας ευχαριστήσω που μου δανείσατε μέσα στη ζέστη του καλοκαιριού τον πολύτιμο χρόνο της απόψινής αποσπερίδας. Κανονικά, δεν έπρεπε να πω τίποτα, γιατί οι εξαιρετικοί παρουσιαστές ξεπέρασαν τις προσδοκίες που απαιτεί η παρουσίαση ενός απλού βιβλίου. Είναι συνήθεια όμως, και δεν μπορώ να αντισταθώ εύκολα στη δύναμή της, δύο λόγια να λέει ο γραφέας για το πώς και το γιατί της συγγραφικής του αποκροτιάς. Τρεις μεγάλες δυνάμεις λοιπόν νιώθω πως συναπάντησα σε τούτης της γραφής το συναπάντημα. Η μια είναι ο τόπος, άγριος, ορεινός, περήφανος, το Οροπέδιο. Η άλλη είναι η ιστορία. Η τρίτη είναι η τέχνη, η λογοτεχνική μας τόρισα. Και με τις τρεις πάλεψα, δεν πειράζει, προσπαθώντας να τις χωρέσω στη χάρτινη επικράτεια τούτης της γραφής. Δύσκολη κίνηση, πολύ φιλόδοξη, ίσως και ματαιόδοξη. Και οι τρεις ήταν δύσκολοι και απαιτητικοί συνολοιπόροι. Ο τόπος αυστηρός, βουνά γρανιτένια, πανύψηλα, σχηματισμένα πριν εκατομμύρια χρόνια, σε μια στεφάνη δαχτυλιδιού, με καρδιά του τον πλούσιο κάμπο και ψυχή του τα υπόγεια πηγαδίσια νερά και τους φτερωτούς ανεμόμετρους. Η ιστορία του χιλιετηρίδων γένα, αυστηρή κι αυτή, δυσπρόσιτη, δεν μου χαρίστηκε. Μα το ταξίδι μέσα της είναι πάντα συναρπαστικό. Η βουτιά στις αιωνιότητας στα πέρατα μαγέρνει. Προϊστορία, μινωική, βυζαντινή, βενετική, τροποκρατούμενη, νεότερη εποχή αποτυπώνονται στις τρεις διαφορετικές γραφές, προνόμιο λίγων τόπων. Λασίθι με ύψιλον γράφεται από τη μινωική Λάσινθο. Λασίθι με γιώτα από το αρχαιολογικό επίθετο Λάσιος, που θα πει πυκνόφυτος και δασής. Και λασίθι με ήτα από το βενετικό τελασίθι που σχετίζεται με την αρχαία πόλη Ήτια της Ιτία. Το ίδιο συναρπαστικό, μα πολύ πιο δύσκολο, το συναπάτημα με το τρίτο μέγεθος στη λογοτεχνική μας τοριά. Δύσκολη κι άπιαστη κι αυτή. Απέραντο το φτερούτισμά της, μαγευτικό το ταξίδι της. Ακατάδεκτη και μοναχική. Δεν χαρίζεται. Δύσκολα πιάνει φιλή της. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό τη συνάντησα, σε ποιο βαθμό με δέχτηκε και με καταδέχτηκε. Σε ποιο βαθμό με πήρε μαζί της. Με φιλοξένησε στα λαβυρινθώδια εγκατά της. Ένας πήλιος δεδαλώδης. Με σκοτάδια, αλλά και με φανταστικούς ταλλακτικούς σχηματισμούς που λαμπυρίζουν στο φως που μπαίνει από ψηλά. Σαν το σπήλαιο της ιστορίας μας, το σπήλαιο του ψυχρού, το λασιώτικο σπήλαιο του δικταίου Ξένιου Δία. Ίσως, τώρα που το σκέφτομαι, ο τίτλος να είναι δηλωτικός τούτων των τριών δυνάμεων. Η δαχτυλιδόπετρα είναι ο τόπος και ο σπήλαιος οι δύο κεράδες με τα απίθμενα βάθη. Η ιστορία και η λογοτεχνία αγκαλιάνε τον τόπο σε ένα χορευτικό κύκλο χιλιετηρίδων. Πολλοί τον θαύμασαν, τον αγάπησαν, τον εξιστόρισαν, τον τραγούδισαν. Στον κύκλο αυτό θέλησα κι εγώ, ασυνείδητα πιο πολύ, να ενταχθώ.
Μεγάλωσα μέσα σε μια χοροδία χιλιάδων φωνών. Παραμύθια, θρύλοι, τραγούδια, διηγήσεις για χρυσούς αρχαίους θησαυρούς, για στρατηλάτες ντόπιους και ξένους, για τη μεγάλη γυρατομαχία της Κρητικής Επανάστασης στο λασιώτικο κάμπο, για μεγάλους ευεργέτες, ξεπέταξαν τη φαντασία μου στο πρώτο της ξύπνημα. Και μαζί με όλες αυτές τις φωνές, χιλιάδες αλόγλωσσων ανθρώπων παρουσίας. Έζησα, όπως και εσείς αγαπητοί μου, οι περισσότεροι της γενιάς μου, το ξύπνημα του τουρισμού στην πατρίδα μας, την ευλογία του, της ευεργετικής του δωρεάς στα Κάλλη. Οι πρώτοι περιηγητές ήταν άνθρωποι μορφωμένοι, χαρούμενοι, καλοζωισμένοι. Μετά την ανάβαση στο σπήλαιο, ξεχυνόταν στα καρτερίνια και στα σοκάκια του ψυχρού. Τρύπωναν στα φιλόξενα φτωχόσπιτά μας και όταν γύριζαν στους πλούσιους τόπους τους, μας έστελναν πέρα από τις φωτογραφίες πολλά πλούσια δώρα και παιχνίδια. Όλο αυτό τον καλότυχο κόσμο που στιβαζόταν στις αποθήκες του νου μου συμβολίζει ο Χόγκαρθ, ο κύριος πρωταγωνιστής. Δεν είναι μόνο ο κοσμαγάπητος Άγγλος αρχαιολόγος, μα και ο ταξιδιάρης περιηγητής. Ζώντας την περιπέτεια της δαχτυλιδόπετρας, μαζί με τον Νικολή, το αγνό σύμβολο της λαστόρικης ψυχής, όπως και οι παρουσιαστές μας τον παρουσίασαν, περιδιαβαίνει όλους τους μαγευτικούς προορισμούς της Ανατολικής Κρήτης. Τη Λαγκάδα, τη Χώρα, το Ηράκλειο, τα Μεραβελιώτικα, τους αρχαιολογικούς χώρους, τα θρησκευτικά κέντρα, πλαισιωμένος, στα πλαίσια της μυθοπλασίας βέβαια, με πολλές ιστορικές προσωπικότητες της εποχής. Χαρά και ικανοποίηση συνοδεύουν τούτο το ταξίδι, σε μια ιδεαλιστική ασφαλώς παρουσίαση, χωρίς όμως να παραμερίζεται ο σκληρός ρεαλισμός του φτωχόκοσμου της Βιοπάλης και των ψυχρών ξένων πολιτικών συμφερόντων που κινούσαν τα νήματα των αρχαιολογικών αποστολών στο χάραγμα του περασμένου αιώνα, όπως μας είπε ο κύριος Βασιλάκης. Την ίδια χαρά θα ήθελα να νιώσετε κι εσείς, αγαπητοί μου ακροατές, και εύχομαι και αναγνώστες, ταξιδεύοντας στο νοητό και περιπετειώδη κόσμο της εξαφανισμένης και σπασμένης δαχτυλιδόπετρας, σε έναν κόσμο του τότε, που μπορεί να έχει εξαφανιστεί του χρόνου τη θύελλα, ζει όμως μέσα μας, ζωντανός, σαν γλώσσα, σαν ιστορία, σαν παραμύθι, σαν μια όμορφη και παράξενη πατρίδα, που σαν κι αυτή που μούλαχε, δεν είδα, όπως είπε ο Ελίτης, και βλέπετε το κολλάζ που έχει κάνει ο ίδιος, προφανώς έχει επισκεφτεί το Λασίθι στα 1968. Ευχαριστώ πάρα πολύ.